Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, καλώς ορίσατε σε μία ακόμη εκπομπή μας, όπως πάντα Κυριακή 6:30 το απόγευμα, αστρολογισμοί. Έτσι και λοιπόν σήμερα ζέστη βεβαίως στην Αθήνα και στην υπόλοιπη χώρα φαντάζομαι το ίδιο σκηνικό επικρατεί. Μέσα λοιπόν σε μία ζεστή και καυτή Ελλάδα, φαντάζομαι το ίδιο και για την Κύπρο μας και βεβαίως μέσα σε μία περίοδο έτσι σημαντικών αλλαγών. Πάμε να δούμε σήμερα το τι προβλέπεται να συμβεί μέσα στο μήνα Αύγουστο, καθότι πρέπει να είσαστε προετοιμασμένοι γι' αυτόν και όπως έχουμε πει, αναγκαστικά έχουμε συγκεκριμένο πρόγραμμα για τις επόμενες μέρες για να μπορείτε και εσείς να έχετε μία πλήρη γνώση των θεμάτων. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε σήμερα 12 τις προβλέψεις Αυγούστου, στις 19 θα κάνουμε την έκλειψη, στις 26 θα κάνουμε την άλλη την έκλειψη, τη σεληνιακή και στις 2 Αυγούστου θα κάνουμε το Σεπτέμβρη, οπότε θα είσαστε ολοκληρωμένοι, πακεταρισμένοι μέχρι και το Σεπτέμβριο πριν φύγω για διακοπές, οπότε γυρίζοντας από διακοπές θα μπορούμε να κάνουμε τις εκπομπές μας με όσο το δυνατόν πιο ήρεμο τρόπο για να μην χρειάζεται τελευταία στιγμή να προετοιμάζεστε, γιατί έτσι κι αλλιώς ο πραγματικός λόγος της πρόληψης είναι να μπορέσουμε να προετοιμαζόμαστε και να μπορούμε να ξέρουμε τι συμβαίνει. Είναι λοιπόν μια περίοδος ενδιαφέρουσα. Σίγουρα μιλάμε για μια ιδιαίτερα ανατρεπτική και ζουμερή και πολύ ιδιαίτερη και γεμάτη, θα μπορούσα να πω, περίοδο αστρολογικά. Έχουμε έναν Αύγουστο ο οποίος έχει και εκλήψεις, έχει και τις αναδρομές του, έχει πάρα πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα τα οποία καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε, αλλά έχει και πάρα πολλές θετικές εκπλήξεις, ευκαιρίες και δυνατότητες που θα μας οδηγήσουν σε μια έτσι σημαντική επιτυχία και εξέλιξη. Πριν συνεχίσω όμως να καλησπερίσουμε τους φίλους μας που μας έχουν στείλει την καλησπέρα τους εδώ και αρκετή ώρα, τη Δέσποινα, Μέρη μου, καλώς όρισες, Ροζ, Σοφία, Νίκη, η Μαριάννα, η Μέρη, η Πινκ, η Ιωάννα, Αλόνη, είπαμε πως γράφει Αλάνη, αλλά είναι Αλόνη, Ευαγγελία, Μέρη, Ευαγγελία πάλι, Ελευθερία. Εύχομαι όλοι εσείς να είσαστε καλά και βεβαίως όσοι μας δείτε σε επανάληψη, θέλω από κάτω να μου γράψετε τα σχόλιά σας, τι συμβαίνει, τι γίνεται στη ζωή σας, πώς φαίνονται τα πράγματα. Γράψτε μας και την ημερομηνία γέννησής σας ίσως, για να καταλάβουμε και λίγο καλύτερα γιατί συμβαίνει το που συμβαίνει στο δικό σας το χάρτη. Σήμερα βεβαίως θα μιλήσουμε πάντα με βάση τα πενθήμερα για να μπορέσουμε να έχουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ακρίβεια στην πρόβλεψή μας και να έχουμε έναν έλεγχο στο τι μπορούμε να κάνουμε. Σίγουρα είναι ένας μήνας με ιδιαίτερα σημαντικές αποκαλύψεις και ιδιαίτερα σημαντικά στοιχεία τα οποία προβλέπεται να μας αναστατώσουν ιδιαίτερα τον επόμενο καιρό. Όμως τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, οπότε ας ξεκινήσουμε για να δούμε το σκηνικό του μήνα αυτού, τι προβλέπετε δηλαδή να μας επηρεάσει μέσα στον μήνα Αύγουστο του 2026. Είναι ένας σημαντικός μήνας, ένας μήνας 2 εκλήψεων που πρόκειται να αλλάξει πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μας και βεβαίως θα δούμε και πολλά σημαντικά γεγονότα. Έχουμε πρακτικά 2 εκλήψεις, μία στις 12 και μία στις 28 Αυγούστου. Έχουμε 4 νέες εισόδους πλανητών σε ζώδια και βεβαίως έχουμε και έναν Χείρονα να γυρίζει στάσιμος προς αναδρομή. Το πρώτο σημαντικό κομμάτι βεβαίως δεν είναι άλλο από την ηλιακή έκλειψη, η οποία συμβαίνει στην 20 μοίρα και 1 λεπτό του Λέοντα και επηρεάζει βεβαίως κυρίως Σταύρους, Σκορπιούς, Λέοντες, Υδροχόους, κυρίως του 5ου πενθημέρου, αλλά επειδή είναι στην 20.01 επηρεάζει και τους γεννημένους των τελευταίων 3 ημερών και μοιρών πριν δηλαδή από τις 20, οπότε βάλτε και τέλος δευτέρου δεκαημέρου του Ταύρου, του Σκορπιού, του Λέοντα και του Υδροχόου, που επίσης προβλέπετε να επηρεαστείτε. Μην αγχώνεστε, θα κάνω μια ανάλυση διεξοδική την ερχόμενη Κυριακή για την ηλιακή έκλειψη αυτή, οπότε θα ξέρετε ήδη από την επόμενη Κυριακή πώς προβλέπετε να σας επηρεάσει η συγκεκριμένη έκλειψη και ποια είναι τα σημαντικά της στοιχεία. Προφανώς το δεύτερο κομβικό σημείο που θα αλλάξει πολλά πράγματα στη ζωή μας δεν είναι άλλο από την σεληνιακή έκλειψη που γίνεται στους Ιχθύς στις 4 και 54 μοίρες των Ιχθύων. Αυτό προφανώς επηρεάζει κυρίως το πρώτο αλλά και το δεύτερο πενθήμερο των ζωδίων του μεταβλητού Σταυρού, Δίδυμοι, Παρθένοι, Τοξότες και Ιχθύες, η οποία είναι και η χειρότερη έκλειψη
και γενικά στις 28 Αυγούστου δύσκολα πράγματα θα πάνε και θα έρθουν. Θέλει προσοχή το τι γίνεται και το τι διαχειριζόμαστε και πώς διαχειριζόμαστε κάποια πράγματα εκεί κοντά. Η 28η του Αυγούστου είναι και η χειρότερη μέρα του Αυγούστου, με πάρα πολλές δυσκολίες και πάρα πολλά απαγορευτικά. Γι' αυτό και θα το δούμε και στη συνέχεια. Πολλά βέβαια πράγματα θα αναλύσουμε για τη σεληνιακή έκλειψη του Αυγούστου αυτή στις 26 Ιουλίου, για να μπορείτε να έχετε ένα πλαίσιο προετοιμασία σωστό για τα πράγματα που έρχονται. Πάμε να δούμε τώρα άλλα σημαντικά πράγματα που εδώ είναι πάρα πολύ ιδιαίτερα. Προφανώς έχουμε πρώτα την αναδρομή του Χείρονα, όπου στη 0:52 του Ταύρου 3 Αυγούστου θα γυρίσει προς τα πίσω, οδηγώντας σε μία σύντομη περίοδο επαναπροσδιορίσης για Ταύρους, Σκορπιούς, Λέοντες και Υδροχόους. Στις 6 Αυγούστου η Αφροδίτη μπαίνει στο Ζυγό, μια πολύ ωραία θέση που φέρνει σχέσεις, ερωτισμό, όμορφες και συναρπαστικές εμπειρίες, ανανέωση, δημιουργικότητα, νέες επαφές, συνεργασίες. Θεωρείται ότι είναι μια πολύ ωραία θέση αυτή η Αφροδίτη μέσα στο ζώδιο του Ζυγού, η οποία πραγματικά θα δώσει πάρα πολύ ωραίο καλοκαιρινό αέρα ανανέωσης, αναζωογόνησης, αναγέννησης σε κάποια πράγματα. Θα περάσει πάρα πολύ καλά ο κόσμος σε αυτό το σημείο. Και μετέπειτα έχουμε τον Ερμή να μπαίνει στις 9 Αυγούστου βεβαίως στο ζώδιο του Λέοντα. Δεν τρελαίνομαι για τον Ερμή στο Λέοντα. Έχει μία πάντα ιδιαίτερα προσωποκεντρική αντίληψη για τα πράγματα, τόσο έντονη που μπορεί να διαφορεί για άλλα πράγματα γενικότερα στη ζωή του, οπότε δεν είναι και ό,τι πιο ήρεμο. Παρ' όλα αυτά, ο Ερμής στο Λέοντα φέρνει έναν αέρα του να απαιτήσουμε από άλλους ανθρώπους κάποια πράγματα και να δουλέψουμε πάνω σε δικές μας, ας το πούμε, πεποιθήσεις και αντιλήψεις. Είναι κάτι το οποίο κάποιες φορές χρειάζεται, αλλά σίγουρα αυτός ο Ερμής στο Λέοντα φέρνει και πάρα πολύ έντονο το κομμάτι του εγώ, για το οποίο χρειάζεται, όπως καταλαβαίνετε, μια ιδιαίτερη προσοχή. Έχουμε μετέπειτα στις 11 Αυγούστου τον Άρη να εισέρχεται στο ζώδιο του Καρκίνου, μια όχι και τόσο καλή θέση για τα εγκόσμια. Εδώ λοιπόν έχουμε με τον Άρη στον Καρκίνο, θα μπορούσαμε να πούμε μια ιδιαίτερη θέση. Αυτή η θέση εδώ με τον Άρη στον Καρκίνο σχετίζεται πάρα πολύ με το θέμα κυρίως της σύγκρουσης σε συναισθηματικό επίπεδο. Δεν προβλέπεται να είναι μια εύκολη θέση. Ο Άρης στον Καρκίνο έτσι κι αλλιώς βρίσκεται σε ένα ζώδιο το οποίο είναι στην πτώση του. Ο Άρης σε ένα ζώδιο πτώσης βγάζει δυσκολίες, βγάζει προβλήματα, βγάζει πιέσεις, βγάζει εντάσεις. Δεν είναι μια εύκολη θέση, το καταλαβαίνετε αυτό. Είναι μια θέση που προκαλεί ιδιαίτερες δύσκολες καταστάσεις και βέβαια ο Ερμής εισέρχεται μετέπειτα στο ζώδιο της κυβέρνησης και παραδοσιακά και της έξαρσής του. Σε ένα λοιπόν ζώδιο τρομερά βοηθητικό. Ο Ερμής στο ζώδιο της Παρθένου είναι μια μοναδική θέση, η οποία είναι πάρα πολύ βοηθητική. Φέρνει επιτυχίες, ανάλυση, δημιουργικότητα και βέβαια μία μοναδική στιγμή για αρκετούς. Με τον Ερμή στην Παρθένο είναι τόσο ευνοϊκή η θέση του που θα υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες να μπορέσουμε να επιλύσουμε ίσως κάποια προβλήματα που μπορεί να μας απασχολούσαν εδώ και καιρό. Πάμε να δούμε όμως σιγά σιγά πώς θα εξελιχθούν τα γεγονότα μέσα στη διάρκεια του μήνα αυτού. Έχουμε 3 Αυγούστου, όπως αναφέραμε ήδη, τον Χείρονα να πηγαίνει στην αναδρομή του. Έχουμε την Αφροδίτη να μπαίνει στο Ζυγό και τον Ερμή στο Λιοντάρι. Στις 10 Αυγούστου ο Ερμής κάνει τετράγωνο με τον Χείρονα. Είναι μια θέση που μπορεί να δημιουργήσει κάποιες τραυματικές εμπειρίες για Ταύρους, Σκορπιούς, Λέοντες και Υδροχόους των πρώτων ημερών, να υποθούν δηλαδή κάποια λόγια που θα είναι τραυματικά ή δύσκολα, ενώ η Αφροδίτη στις 10 Αυγούστου που θα κάνει το τρίγωνο με τον Πλούτονα, θεωρείται ότι είναι μια θέση η οποία θα δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες και δυνατότητες σε κόσμο, για χρήματα, για νέες σχέσεις και για επιτυχίες. Θα ευνοηθούν πάρα πολύ οι δίδυμοι, οι Ζυγοί, οι Υδροχόοι και οι Λέοντες, κυρίως του πρώτου δεκαημέρου, πρώτου πενθημέρου, όπου φαίνεται ότι αυτή η περίοδος για εσάς θα είναι μία περίοδος με μοναδικές προοπτικές και δυνατότητες, όπου θα επιτευχθούν πάρα πολλά
και σημαντικά πράγματα. Είναι λοιπόν μια θέση ιδιαίτερα έτσι δημιουργική και όσοι έχετε πλανήτες επάνω σε αυτή τη θέση θα θυμάστε ότι θα υπάρχουν κάποιες ιδιαίτερα, ας το πούμε, δημιουργικές δυνατότητες, επιτυχίες και εξελίξεις και ευχάριστα δηλαδή πράγματα τα οποία περιμένετε εδώ και καιρό. Είναι λοιπόν μια στιγμή η οποία είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, θετικά ανατρεπτική και δημιουργική. Αυτό το Αφροδίτη Πλούτονα προφανώς δίνει πάρα πολλές και σημαντικές ευκαιρίες στον κόσμο και προφανώς θα μας δώσει έτσι την ευκαιρία στο να μπορέσουμε να χτίσουμε κάποια πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ έτσι σημαντικά. Είναι λοιπόν μια όψη επιτυχίας, ανανέωσης και εξέλιξης. Η Αφροδίτη στις 11 Αυγούστου σε αντίθεση με τον Ποσειδώνα δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Να μπούμε εδώ. Γενικά συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα αυτό το χρονικό διάστημα εκεί. Θα δείτε δηλαδή ότι γίνεται ένας πανικούλης εκείνη την περίοδο. Είναι σίγουρα μια όψη που δεν είναι πάρα πολύ εύκολη, δημιουργεί ψευδαισθήσεις και λανθασμένες εκτιμήσεις στις διαπροσωπικές σχέσεις, ταλαιπωρούνται κρυοί, καρκίνοι, ζυγοί και εγώκεροι, κυρίως του πρώτου πενθημέρου. Εδώ ακριβώς θα δούμε και πάρα πολλά σημαντικά πράγματα να υπάρχουν ως αποκαλύψεις από ψέματα ή από δύσκολες υποθέσεις και καταστάσεις, οι οποίες θα είναι βέβαια αρκετά δύσκολες. Ενώ στις 11 του Αυγούστου ο Άρης, λίγο πριν φύγει για το ζώδιο του Καρκίνου, στο ζώδιο του Διδύμου, θα κάνει αυτό το τρίγωνο με το βόρειο δεσμό, όπου το τρίγωνο με το βόρειο δεσμό θεωρείται μια ανατρεπτική, πολύ σημαντική περίοδος, η οποία θα βοηθήσει τα ζώδια του αέρα, Διδύμου, Ζυγούς και Υδροχόους, κυρίως του τρίτου δεκαημέρου, έκτο πενθήμερο δηλαδή τέλη, να μπορέσουν να έρθουν σε μια επαφή, ας πούμε, με τον κόσμο γύρω τους και να γίνουν πολύ πιο δημιουργικοί και πολύ πιο αποφασιστικοί σε κάποια πράγματα. Ο Άρης βεβαίως μπαίνει στο ζώδιο του Καρκίνου, το είπαμε και πριν, όχι και η καλύτερη θέση, ιδιαίτερα για κρυούς, καρκίνους, ζυγούς και εγώκερους, ενώ στις 12 του Αυγούστου η αντίθεση του Ερμή με τον Πλούτονα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ξεκάθαρα είναι μια θέση η οποία μας βοηθά να μπορέσουμε να κάνουμε τελικά αυτό που λέμε μία σημαντική αλλαγή μέσα από βαθιά πεποίθηση, μέσα μάλλον από βαθιά αλλαγή πεποιθήσεων, αντιλήψεων και συζητήσεων με κόσμο. Επηρεάζει Ταύρους, Σκορπιούς, Λέοντες και Υδροχόους και προφανώς εκεί θα υπάρξει και ένα έντονο κομμάτι χειρισμού και εκεί ακριβώς είναι που θα πρέπει να δοθεί λίγο μεγαλύτερη προσοχή, γιατί θα υπάρξουν πάρα πολύ μεγάλες συγκρούσεις και εντάσεις ανάμεσα σε ανθρώπους. Στη συνέχεια όμως, μετά την αντίθεση, την ίδια ημέρα ο Ερμής θα κάνει και ένα τρίγωνο με τον Ποσειδώνα που ευνοεί κρυούς, Λέοντες, τοξότες αλλά και υδροχόους, ζυγούς του πρώτου δεκαημέρου να μπορέσουν να δημιουργήσουν κάτι καινούριο ή να έρθουν σε επαφή με πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους, τακτοποιώντας πράγματα και δημιουργώντας τελικά ένα καινούριο πλαίσιο στη δουλειά τους. Θεωρείται ένα ιδιαίτερα θετικά αποκαλυπτικό βήμα αυτό για αρκετό κόσμο, το οποίο γενικά θα βοηθήσει αρκετούς στο να μπορέσουν να πραγματοποιήσουν πολλά από τα σχέδιά τους και τα όνειρά τους. Ενώ μετέπειτα, στις 12 του Αυγούστου έχουμε και την Αφροδίτη σε τρίγωνο με τον Ουρανό. Εδώ έχουμε προφανώς μια εκπληκτική θέση για Διδύμους, Ζυγούς, Υδροχόους και Κρυούς, αλλά και τοξότες του πρώτου δεκαημέρου για μια ξαφνική ερωτική γνωριμία, ξαφνικό εισόδημα το οποίο θα μπορούσε να σας αναστατώσει θετικά και θα μπορούσατε να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Θεωρείται πραγματικά μια στιγμή θετικής ανατροπής. Βεβαίως, μετέπειτα στο διάστημα 12 με 15 Αυγούστου έχουμε πάρα πολλά γεγονότα μαζεμένα. Πρώτον έχουμε τον Άρη σε εξάγωνο με τον Χείρονα στις 12 του Αυγούστου, δίνοντας την δυνατότητα να μπορέσουν Ταύροι, Σκορπιοί, Καρκίνοι και εγώκεροι να επιλύσουν κάτι ως θέμα ευεξίας ή τέλος πάντων μια υπερκόπωση την οποία είχατε και να αρχίσετε να νιώθετε καλύτερα, ενώ βεβαίως η ηλιακή έκλειψη στις 12 του Αυγούστου επίσης θεωρείται μια έκλειψη επικοδομητική που θα μας βοηθήσει να επιτύχουμε πράγματα. Θα τα δούμε αυτά στις επόμενες εκπομπές, όπου πραγματικά αυτή η ηλιακή έκλειψη στο ζώδιο του Λέοντα έχει ένα τρομερό επικοδομητικό χαρακτήρα. Στις 12 Αυγούστου έχουμε το εξάγωνο με τον Ουρανό,
ξανά ο Ερμής. Εδώ δημιουργούνται πολύ καλά πλαίσια στο να μπορέσουν δίδυμοι τοξότες και μετέπειτα οι λεγόμενοι λέοντες και υδροχόοι του πρώτου πρακτικά δεκαημέρου να καταφέρουν να λύσουν κάποια κέρια προβλήματα στη ζωή τους και να μπορέσουν να πάρουν μια πολύ μεγάλη ανάσα. Και βέβαια και το Ερμής εξάγωνο με Αφροδίτη φέρνει ξαφνικές σχέσεις, επιθυμίες και ξαφνικά χρήματα. Οπότε σκεφτείτε ότι δίδυμοι, ζυγοί, λέοντες και δευτερευόντως τοξότες, υδροχόοι και κρυοί του πρώτου δεκαημέρου, κοντά στις 12 με 13 Αυγούστου, θα έχουν πολύ σημαντικές επιτυχίες. Κάτι το οποίο θα ευνοηθεί ακόμη περισσότερο στις 15 Αυγούστου με την σύνοδο του Ερμή με το Δία, όπου ευνοεί το δεύτερο δεκαήμερο, γιατί ο Δίας είπαμε ότι τρέχει πάρα πολύ γρήγορα, οπότε βλέπουμε ότι η σύνοδος ανάμεσα στον Ερμή και στο Δία γίνεται στη 10η μοίρα του Λέοντα και 9 λεπτά, οπότε έχουμε την πρώτη χαρμόσυνη είδηση για το δεύτερο δεκαήμερο του Λεονταριού, του Ταύρου, του Σκορπιού, του Υδροχόου, αλλά και του κρυού τοξότη του δευτέρου δεκαημέρου, που περιμέναν εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα για να μπορέσουν να πάρουν επιτέλους τα πάνω τους. Συνεχίζουμε στις 17 Αυγούστου με τον Άρη τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, μία καθόλου καλή όψη, επηρεάζει πολύ δύσκολα τους κρυούς, καρκίνους, ζυγούς και εγώκερους του πρώτου δεκαημέρου με πάρα πολλά προβλήματα, δυσκολίες και ταραχές, που ουσιαστικά θα δημιουργήσει μία ένταση και ίσως και κάποια θέματα υπερκόπωσης στην καθημερινότητά σας. Το θετικό όμως είναι ότι με τον Ερμή σε τρίγωνο με τον Κρόνο, το δεύτερο δεκαήμερο του κρυού Λέοντα τοξότη αλλά και υδροχόου ζυγού, θα έχετε μία σημαντική επιτυχία σε θέματα που σχετίζονται με υπογραφές ή με συμβόλαια, με μια καινούργια εργασία που πραγματικά θα σας κάνει να χαμογελάσετε. Στις 17 Αυγούστου η Αφροδίτη σε εξάγωνο με το Δία, προφανώς και είναι μια όψη που προσφέρει πάρα πολλά χαμόγελα σε ζυγούς, κρυούς, λέοντες και υδροχόους του δευτέρου δεκαημέρου, οι οποίοι θα έχουν την δυνατότητα να κάνουν μια γνωριμία πολύ ενδιαφέρουσα. Δεν θα πρέπει όμως να παραλείψετε ότι λίγες μέρες μετά, στις 21 Αυγούστου, η Αφροδίτη σε αντίθεση με τον Κρόνο δημιουργεί μάλλον ένα απογοητευτικό πλαίσιο και γι' αυτό και χρειάζεται προσοχή, γιατί ναι μεν το δεύτερο δεκαήμερο ευνοείται κοντά στις 17 Αυγούστου, όμως πρακτικά στις 21 Αυγούστου υπάρχουν προβλήματα, οπότε θα χρειαστεί λίγο προσοχή, ειδικά για τον άξονα κρυό και ζυγό του δευτέρου δεκαημέρου για τις διαπροσωπικές τους σχέσεις. 25 τώρα με 28 Αυγούστου έχουμε και τις τελευταίες όψεις εκείνης της περίοδου για τον Αύγουστο. Ο Αύγουστος δεν έχει ιδιαίτερα όψεις μετά τις 28. Ο Ερμής σε αντίθεση με το βόρειο δεσμό δεν έχει κάποια ιδιαίτερα θετική εξέλιξη, περισσότερο φέρνει αρκετές συζητήσεις από τα παλιά για λέοντες, υδροχόους, σταύρους και σκορπιούς. Στις 25 Αυγούστου όμως μπαίνει στο ζώδιο της Παρθένου, οδηγώντας σε κριτική ανάλυση, λογική και αντίληψη για κάποια πράγματα πολύ ουσιαστικά. Και βεβαίως μετέπειτα έχουμε στις 25 Αυγούστου τον Ερμή σε τρίγωνο με τον Χείρονα, μία όψη που θα μπορέσει να βοηθήσει Ταύρους, Παρθένους και Εγώκερους του πρώτου δεκαημέρου να μπορέσουν να πάρουν τα πάνω τους και να μπορέσουν να ανανεωθούν με ιδιαίτερα θετικούς τρόπους. Η έκλειψη σεληνιακή στα ψάρια είναι πάρα πολύ δυσάρεστη, φέρνει πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία και προβλήματα και μαζί με το τετράγωνο του Ερμή και Ουρανού ουσιαστικά πυρπολεί τις ισορροπίες εκείνη την περίοδο, οπότε 28 Αυγούστου, 27, 28, 29 χρειάζεται προσοχή. Πάμε να δούμε τώρα λίγο συγκεκριμένα. Το πιο φορτωμένο πενθήμερο, όπως καταλαβαίνετε, είναι το πρώτο πενθήμερο οποιοδήποτε ζωδίου, με πάρα πολλές όψεις και πάρα πολλά αστρολογικά γεγονότα που προβλέπετε να σας επηρεάσουν. Άρα, αν έχετε πολλούς πλανήτες από 0 έως 4 και 59 οποιοδήποτε ζωδίου, θα πρέπει να περιμένετε πολύ έντονα γεγονότα, με Χείρονα στάσιμο, με Ερμή τετράγωνο Χείρονα, Αφροδίτη τρίγωνο Πλούτονα, Αφροδίτη αντίθεση Ποσειδώνα, Ερμή αντίθεση Πλούτονα, Ερμή τρίγωνο Ποσειδώνα, Άρη εξάγωνο Χείρονα, Άρη τετράγωνο Ποσειδώνα, Ερμή τρίγωνο Χείρονα και τη σεληνιακή έκλειψη στις 28 Αυγούστου. Το δεύτερο πενθήμερο κυρίως επηρεάζεται από τον ουρανό, με τις περισσότερες όψεις να είναι θετικές. Μόνο στην 28η του Αυγούστου θα ταλαιπωρηθείτε. Αυτό σημαίνει ότι σας περιμένει ένας μήνας με πολύ ωραίες περιπέτειες και ευχάριστα γεγονότα.
Το τρίτο πενθήμερο με Δία και με Κρόνο στο σύνολό του περιμένει ευχάριστες εξελίξεις. Μόνο η Αφροδίτη σε αντίθεση με τον Κρόνο στις 21 Αυγούστου σας ταλαιπωρεί, οπότε περιμένουμε ένα μήνα για τα τρίτα πενθήμερα λίγο πιο επικοδομητικό. Στο πέμπτο πενθήμερο το μόνο που υπάρχει ως γεγονός είναι ένα και μοναδικό, αλλά τι γεγονός? Έχουμε την ηλιακή έκλειψη να σας επηρεάζει. Θεωρείται μια έκλειψη η οποία έχει θετικό χαρακτήρα, αλλά μετρημένες οι αλλαγές για τον Αύγουστο, για το πέμπτο πενθήμερο, αλλά ουσιαστικές. Και τέλος έχουμε βέβαια για το έκτο πενθήμερο πάλι λίγα γεγονότα, κυρίως οι δεσμοί ενεργοποιούνται, είτε με τον Άρη σε τρίγωνο με το βόρειο δεσμό στις 11 Αυγούστου, είτε με τον Ερμή σε αντίθεση με το βόρειο δεσμό στις 25 Αυγούστου, που υποδηλώνει ότι προφανώς υπάρχουν κάποιες δυνατότητες εκεί για ομάδες ή κάποιες αλλαγές για πορεία ζωής. Πάμε να δούμε τις θετικές και τις αρνητικές μέρες για κάθε θέμα. Για τα αισθηματικά σημειώστε ότι οι καλύτερες ημερομηνίες είναι 10 Αυγούστου, 12 Αυγούστου, 13 Αυγούστου και 17 Αυγούστου, ενώ οι χειρότερες όψεις είναι στις 11 Αυγούστου για τα αισθηματικά, στις 21 Αυγούστου και τέλος στις 28 Αυγούστου, που προφανώς αυτή η σεληνιακή έκλειψη δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο γεγονός. Μετέπειτα έχουμε τα οικονομικά. Εδώ φαίνεται ότι έχουμε πολύ καλές ημερομηνίες 10 Αυγούστου, 15 Αυγούστου και 17 Αυγούστου, ενώ οι χειρότερες ημερομηνίες για οικονομικά είναι 11 Αυγούστου, 12 Αυγούστου και 21 Αυγούστου. Για επαγγελματικά ζητήματα οι καλύτερες ημερομηνίες είναι 15 Αυγούστου, 17 Αυγούστου και 25 Αυγούστου, ενώ οι χειρότερες είναι στις 10, στις 12 και στις 28. Μετέπειτα για θέματα ευεξίας, οι καλύτερες ημερομηνίες είναι 12 Αυγούστου και από 15 μέχρι και 17, ενώ οι χειρότερες ημερομηνίες για θέματα ευεξίας είναι 3 Αυγούστου, 17 Αυγούστου και βεβαίως πάλι οι 28 Αυγούστου. Για συμφωνίες και υπογραφές είναι πολύ καλό διάστημα 13, 15 και 17 Αυγούστου, ενώ οι χειρότερες ημερομηνίες που πρέπει να αποφύγετε οποιαδήποτε συμφωνία και υπογραφή κοντά στις 12 Αυγούστου, 25 Αυγούστου και 28 Αυγούστου. Για ταξίδια, οι καλύτερες ημερομηνίες για να ξεκινήσετε ένα ταξιδάκι, να αποφασίσετε ένα ταξιδάκι, είναι στις 13 Αυγούστου, στις 15 Αυγούστου και μετέπειτα 17 με 19 Αυγούστου, ενώ οι χειρότερες ημερομηνίες είναι για να ξεκινήσετε κάτι σε ταξίδι 11 Αυγούστου, 12 Αυγούστου και 28 Αυγούστου. Όπως καταλαβαίνετε, 28 Αυγούστου απλά μην κάνετε τίποτα. Οι ημερομηνίες κλειδιά με μία γραμμή για να μπορείτε να το δείτε. 3 Αυγούστου ο Χείρονας γυρίζει στάσιμος. Έχουμε πολλαπλές εισόδους πλανητών από τις 6 μέχρι τις 11 Αυγούστου. 12 Αυγούστου έχουμε την ηλιακή έκλειψη. Στις 17 Αυγούστου έχουμε τον Άρη με Ποσειδώνα και τον Ερμή με τον Κρόνο. Και βέβαια τέλος στις 28 Αυγούστου έχουμε και τη σεληνιακή έκλειψη. Εύχομαι λοιπόν σε όλους να έχετε έναν υπέροχο, καταπληκτικό και καλό μήνα και βεβαίως να πούμε ότι πρακτικά μιλάμε για ένα μήνα, όπως καταλάβατε, που έχει ένα θετικό πρόσημο στο σύνολό του. Για κάποια όμως αναγκαστικά πενθήμερα τα πράγματα είναι λίγο πιο επικίνδυνα και χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή. Βεβαίως, επειδή θα πούμε και τώρα τα πενθήμερα αναζώδιο, θα μπορείτε να έχετε μια πλήρη ενημέρωση. Εγώ πριν ξεκινήσω να σας λέω τα πενθήμερα, θέλω να μου θυμάστε ότι αν έχετε πλανήτες από 0 έως και 4,59, αυτό ανήκει στο πρώτο πενθήμερο, 5 με 9,59 στο δεύτερο πενθήμερο, 10 με 14,59 στο τρίτο, 15 με 19,59 στο τέταρτο, 20 με 24,59 στο πέμπτο και 25 με 29,59 στο έκτο πενθήμερο. Και βεβαίως θα πρέπει να θυμάστε ότι κοιτάμε πρώτα τον οροσκόπο μας. Ο οροσκόπος μας είναι ό,τι πιο σημαντικό και θα πρέπει να είναι το πρώτο πράγμα το οποίο μελετάτε όταν κάνετε μια προσπάθεια να δείτε τι θα σας συμβεί μέσα από τις εκπομπές. Στη συνέχεια, αν είσαστε γεννημένοι την ημέρα, θα πρέπει να δείτε τον ήλιο σας. Αν είσαστε γεννημένοι τη νύχτα, θα πρέπει να δείτε πρώτα τη σελήνη σας. Είναι πολύ εύκολο να καταλάβετε αν είσαστε γεννημένοι την ημέρα ή τη νύχτα. Πηγαίνετε σε ένα ημερολόγιο και δείτε την Ανατολή ή τη Δύση του ηλίου. Από το λεπτό της Ανατολής μέχρι και ένα λεπτό πριν τη Δύση είσαστε ημερήσιοι
και από το λεπτό της Δύσης μέχρι και 1 λεπτό πριν την Ανατολή της επόμενης μέρας, αν έχετε γεννηθεί, σημαίνει ότι είστε νυχτερινοί. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι για έναν χάρτη που γεννήθηκε μέρα, πρώτα σημαντικότερο κομμάτι του είναι ο οροσκόπος, μετέπειτα είναι ο ήλιος και μετέπειτα η σελήνη. Ενώ για ένα νυχτερινό χάρτη, μετά τον οροσκόπο, σημαντικότερο είναι η σελήνη και μετά ο ήλιος. Δώστε σημασία στο χάρτη σας αν έχετε πολυαστρίες. Αν έχετε πολλούς πλανήτες επάνω σε ένα συγκεκριμένο ζωδιακό σημείο και μοίρες, προφανώς αυτή η πολυαστρία θα αποκτήσει μια ξεχωριστή οντότητα που θα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για το χάρτη σας. Ενώ θα πρέπει να σημειώσετε επίσης ότι αν έχετε ευαίσθητα σημεία όπως το Vertex, όπως ο κλήρος της τύχης, όπως ο Ερμής, η Αφροδίτη, ο Άρης και δευτερευόντως ο Δίας, ο Κρόνος ή οι δεσμοί της Σελήνης, θα πρέπει να τους δώσετε μια δεύτερη σημασία για κάποια πράγματα. Χονδρικά, ο Ερμής σχετίζεται με την επικοινωνία, τις επαφές και τα συμβόλαιά μας, η Αφροδίτη με ερωτικά και οικονομικά, ο Άρης συνδέεται πάρα πολύ έντονα με ζητήματα ζωτικότητας και επίτευξης στόχων, ο Δίας με θέματα επέκτασης, ο Κρόνος με θέματα περιορισμών. Αν έχετε το Vertex σας κάπου να ενεργοποιείτε, προφανώς και έχετε σημαντικές συναντήσεις με ανθρώπους εκείνη την περίοδο, και ξέχασα έναν δεύτερο σημαντικότατο άξονα που είναι το μεσουράνημα, που είναι ο άξονας της κοινωνικής επιρροής αλλά και της επαγγελματικής μας πορείας. Ο κλήρος της τύχης πάντα όταν επηρεάζεται μπορεί να επηρεάσει λίγο το σώμα, οπότε προσέξτε εκεί να ξεκουράζεστε. Εάν ακούσετε το κλήρο της τύχης σας να βρίσκεται κάπου που να βάλετε και να χρειάζεται προσοχή. Για να δείτε όλα αυτά που βρίσκονται είναι πανεύκολο. Το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι θα πάτε στο chrisosarchos.gr, εκεί που γράφει δωρεάν χάρτης, θα βάλετε τα στοιχεία σας και θα μπορείτε να τα έχετε οργανωμένα όλα για να μπορείτε να τα καταγράψετε και να σας πούνε πού βρίσκεται σε ποιο πενθήμερο τι. Πάμε να συνεχίσουμε όμως τώρα και να δούμε τα πενθήμερα, πάντα με βάση τα ζώδια. Σας έχω ήδη φτιάξει καρτέλες, οι οποίες από κάτω σας γράφουν τις ημερομηνίες, έτσι ώστε να μπορείτε να ξέρετε σε ποιο πενθήμερο ανήκετε και άρα να κάνετε την ανάλογη ερμηνεία. Οπότε με αυτόν τον τρόπο κατευθείαν βλέπετε από κάτω και προσπαθείτε να κατανοήσετε τι γίνεται στο πενθήμερό σας, βλέποντας ξεκάθαρα την ημερομηνία γέννησής σας. Ξαναλέω όμως, για όλα τα υπόλοιπα, για να μπορέσετε να δείτε σε ποια πενθήμερα είναι, είσαστε υποχρεωμένοι να πρέπει να πάτε να δείτε τον αστρολογικό σας χάρτη, παράδειγμα του site μου, εντελώς δωρεάν πατάτε τα στοιχεία σας και σας δείχνει σε ποια μοίρα και σε ποια ακριβώς πενθήμερα είναι το οροσκόπιό σας. Αυτά λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά με το τι γίνεται αναπενθήμερο για τα 12 ζώδια. Και βεβαίως περιμένω από κάτω και τα σχόλιά σας. Πριν συνεχίσουμε, μην μου ξεχάσετε αγαπημένοι μου φίλοι, πατάμε εγγραφούλα στο κανάλι μας στο YouTube και πατάμε και εγγραφούλα και στη σελίδα μας στο Facebook. Όσοι θέλετε πατήστε ένα like στο βιντεάκι μας ή μια καρδούλα αν είσαστε στο Facebook, γιατί μας αρέσει πολύ, και βεβαίως μια κοινοποίηση πάντα θα μας κάνει πολύ χαρούμενους και πολύ ευτυχισμένους, και σκεφτείτε το και για έναν τρόπο για να μπορώ να καταλάβω κι εγώ ότι κάνω σωστά τη δουλειά μου και ότι μου δίνει τη δύναμη βεβαίως όλο αυτό να μπορώ να συνεχίσω και να παράγω αυτές τις εκπομπές. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται πρώτα με το ζώδιο του Κρυού και να δούμε λοιπόν τι συμβαίνει από εδώ και πέρα. Να ξεκινήσουμε με το ζώδιο λοιπόν του Κρυού και το πρώτο πενθήμερο, για να δούμε τι συμβαίνει. Το πρώτο πενθήμερο θα πρέπει να προσέξει ίσως κάποιες καθυστερήσεις στην αρχή του μήνα σε ό,τι αφορά τα οικονομικά του. Παρ' όλα αυτά, η αισθηματική σας ζωή προβλέπεται να γίνεται πολύ πιο πλούσια μετά τις 6 Αυγούστου, ενώ νέες γνωριμίες, επαφές, πάθη και έρωτες προβλέπεται να σας συγκλονίσουν. Θεωρείται μια τρομερά ερωτική περίοδος αυτή για εσάς, η οποία θα σας κάνει να περάσετε πολύ όμορφα. Στις 11 Αυγούστου και μετά μπορεί να αντιμετωπίσετε σημαντικές συγκρούσεις μέσα στο σπίτι σας και πολλά προβλήματα, ενώ συνεχίζει βεβαίως καθ' όλη τη διάρκεια του Αυγούστου και μετά τις 12 Αυγούστου να υπάρχει ένας ερωτισμός. 12 και 17 Αυγούστου δοκιμάστε να κάνετε κάποιες σημαντικές συμφωνίες για τα οικονομικά σας, ενώ προς το τέλος του μήνα δώστε μου λίγο προσοχή για πισόπλατα χτυπήματα, ενώ εργασιακά φαίνεται ότι θα καταφέρετε να επιτύχετε αυτά που έχετε βάλει στο μυαλό σας και θα καταφέρετε να οργανώσετε πολλά από αυτά τα οποία θέλατε, κυρίως στην επαγγελματική σας ζωή.
Για το δεύτερο πενθήμερο του Κρυού, σίγουρα η περίοδος αυτή είναι μια περίοδος πολύ ευχάριστων συναντήσεων, νέες επαφές για το δεύτερο πενθήμερο του Κρυού, σημαντικές επιτυχίες, έρωτες. 12-13 Αυγούστου θα νιώσετε ότι πραγματικά ο έρωτας θα μπορούσε να σας χτυπήσει την πόρτα και να νιώσετε τρομερά ανανεωμένοι, με ξαφνικές επαφές και συναντήσεις, δυνατότητες για νέες γνωριμίες, αλλά και ευχάριστες ειδήσεις από συγγενικά πρόσωπα. Θεωρείται ένας μήνας ιδιαίτερα ερωτικός και ευχάριστος που θα σας δώσει τη δυνατότητα να μπορέσετε να πάρετε τα πάνω σας και να μπορέσετε να ανανεωθείτε. Προσοχή μόνο στις 28 Αυγούστου, καθότι δυστυχώς μπορεί να υπάρξει σύγκρουση με κάποιο συγγενικό πρόσωπο ή μπορεί να υπάρξει κάποιο μικρό ατύχημα με αυτοκίνητο, οπότε χρειάζεται εκεί λίγο περισσότερο προσοχή για εσάς. Και να προχωρήσουμε στο τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού. Η περίοδος αυτή για εσάς είναι πάρα πολύ ερωτική και δημιουργική. Κοντά στις 15 με 21 Αυγούστου προβλέπεται να κορυφωθεί το πάθος και ο έρωτας για το ζώδιο του Κρυού. Μια φανταστική στιγμή η οποία θα σας κάνει να μπορέσετε να ανανεωθείτε και να περάσετε υπέροχα. 14, 15, 16, 17, 18 και 19 Αυγούστου θα έχετε φοβερές επιτυχίες για μια καινούργια σχέση, για να προχωρήσετε στην τεκνοποίηση ίσως με τον σύντροφό σας και βεβαίως να κάνετε μια καινούργια γνωριμία και να μπορέσετε να χαρείτε τον καλοκαιρινό έρωτα. Μόνο προσοχή στις 21 Αυγούστου με την Αφροδίτη να κάνει αντίθεση με τον Κρόνο, καθότι το επόμενο διάστημα τα πράγματα θα είναι για εσάς εκεί λίγο δύσκολα, οπότε θα μου κάνετε λίγο περισσότερο προσοχή. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού δεν προβλέπεται να έχει κάποια συγκλονιστική εξέλιξη κατά τη διάρκεια του μήνα Αυγούστου. Όμως θα έχετε μια γενικότερη χαρά και ικανοποίηση με τα αγαπημένα σας πρόσωπα, ενώ υπάρχουν μικροευκαιρίες για φλερτ. Θεωρείται όμως ότι το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού κατά τον μήνα Αύγουστο δεν θα έχει κάποια συγκλονιστικά γεγονότα και θεωρείται ένας μήνας ο οποίος δεν θα έχει κάποια ιδιαίτερη εξέλιξη. Το πέμπτο πενθήμερο, και αυτό δεν τρελαίνεται ιδιαίτερα από επιρροή, όμως έχετε ένα και μόνο γεγονός το οποίο φτάνει για να σας ξεσηκώσει και να σας κάνει να περάσετε πολύ όμορφα. Το έχω ακούσει και πολύ ωραία. Ξεσηκώσει, μάλιστα. Έτσι λοιπόν το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού θα ξεσηκωθεί και θα περάσει πάρα πολύ όμορφα. Θα έχει νέα πάθη, γνωριμίες, σχέσεις, ερωτισμό, πολύ ωραία πραγματάκια. Είναι μια έκλειψη κοντά στις 12 Αυγούστου που θα σας κάνει πάρα πολύ χαρούμενους και ικανοποιημένους και σίγουρα υπάρχει και η δυνατότητα ίσως για ένα παιδάκι αν το θελήσετε, αλλά και για μια σχέση. Ενώ αν έχετε ήδη μια σχέση θα μπορούσατε να την ανανεώσετε και να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Κρυού θεωρείται ότι είναι μια περίοδος πολύ όμορφων συναντήσεων με φιλικά πρόσωπα, όπου θα περάσετε πολύ όμορφα, κοινωνικοποιούμενοι και νιώθοντας επιτέλους ότι είσαστε και εσείς στο επίκεντρο επιτέλους κάποιων ανθρώπων, τους οποίους περιμένατε καιρό και θα έχετε επιτέλους μια πολύ σημαντική ευκαιρία για να επιτύχετε μια συμμαχία με κάποιους ανθρώπους και να επιτύχετε κάποια πράγματα στη ζωή σας. Οπότε, καλά πάει σχετικά. Ευτυχώς δεν ενεργοποιούνται δύσκολοι πλανήτες για τον Κρυό αυτό το διάστημα, οπότε και μπορούμε να προχωρήσουμε σιγά σιγά με το ζώδιο του Ταύρου. Και να δούμε λοιπόν αυτός ο μήνας για τον Ταύρο τι σημαίνει. Σίγουρα ο μήνας Αύγουστος για το ζώδιο του Ταύρου δεν είναι ένας μήνας ο οποίος θα σας συγκλονίσει από κανέναν μεγάλο έρωτα και πάθος. Οι περισσότεροι οίκοι που ενεργοποιούνται είναι δουλειά, εργασία, σπίτι και καριέρα και κάπως έτσι κινείστε το επόμενο χρονικό διάστημα. Να ξεκινήσουμε ότι για το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου ίσως να πρέπει να κάνετε μια εσωτερική διαδικασία με τον εαυτό σας και να δείτε κάποια πράγματα πώς μπορούν να δουλέψουν για εσάς, πιθανόν με καλύτερο τρόπο. Η Αφροδίτη μπαίνει στο ζώδιο του Ζυγού που θα οδηγήσει στις 6 Αυγούστου μια βελτίωση στις εργασιακές σας συνθήκες και ίσως μια επιτυχία σε κάτι το οποίο περιμένατε εδώ και καιρό. Ενώ στις 9 Αυγούστου ο Ερμής, μπαίνοντας στο ζώδιο του Λέοντα, φέρει μια κοινωνικοποίηση, ευχάριστη συζήτηση και επαφές με άλλους ανθρώπους, κάτι το οποίο θα σας κάνει να περάσετε πάρα πολύ όμορφα, να μπορέσετε να ανανεωθείτε και τελικά να επιτύχετε σε κάποια σχέδιά σας τα οποία είχατε βάλει εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα.
Θεωρείται λοιπόν μία περίοδος πολύ μεγάλης για εσάς και θετικής σε έναν βαθμό ανατροπής. Απλά θα πρέπει να θυμάστε ότι έχει μία ιδιαίτερη, θα μπορούσαμε να πούμε, ένταση. Δηλαδή το επόμενο χρονικό διάστημα θεωρείται για εσάς, θα μπορούσαμε να πούμε, μία περίοδος ιδιαίτερης έντασης μέσα στο σπίτι και στη δουλειά. Από την άλλη όμως υπάρχουν σημαντικότατες δυνατότητες για αρκετούς Ταύρους να μπορέσετε να επιτύχετε τα σχέδιά σας και γενικά το πρώτο πενθήμερο θα νιώσει ότι θα έχει τελικά την δυνατότητα να μπορέσει να επιτύχει. Τι φάση, κυρία Μιμιγιάννα, με τους κρυούς? Ωραία, οι Ταύροι και οι κρυοί με χρόνο κάνουν τούμπες. Αφήστε καλή τα ζώδια ήσυχα. Θέλεις να βασανιστούν οι κρυοί εσύ επειδή βασανίστηκαν άλλοι? Χριστός και Παναγία. Αφήστε τον κόμμα να ευτυχήσει και να χαλαρώσει. Τι συμβαίνει ακριβώς? Αφήστε τους κρυούς ήσυχους. Θα ταλαιπωρηθούν από τον χρόνο άλλη στιγμή. Δεν θα ταλαιπωρηθούν ιδιαίτερα αυτό το μήνα. Τι αιμονή είναι αυτή? Αφήστε τα άλλα ζώδια να ησυχάσουν. Κοιτάξτε το δικό σας το ζώδιο τι κάνει. Παναγία μου. Λοιπόν, και μην ξεχνάτε, αν ένα ζώδιο ταλαιπωρείται, κάπου πέφτει στο χάρτη σας, θα ταλαιπωρηθείτε κι εσείς. Λοιπόν, οπότε έχουμε τους Ταύρους, οι οποίοι του πρώτου πενθημέρου θα έχουν κάποιες δυνατότητες, οι οποίες πραγματικά θα τους δώσουν τη δυνατότητα για πολλά ενδιαφέροντα πράγματα στη δουλειά και επαγγελματικές επιτυχίες κοντά στις 10 και 11 Αυγούστου, πιθανόν ευκαιρίες για να κάνετε μια μετακόμιση, αλλά προσοχή γιατί θα υπάρξουν και πισόπλατα χτυπήματα και πιθανόν κάποιοι άνθρωποι να σας ταλαιπωρήσουν με τη συμπεριφορά τους, με αποκορύφωμα στις 28 Αυγούστου κάποιοι φίλοι να φανούν λίγο φιδάκια και να πρέπει να προστατευτείτε. Το δεύτερο πενθήμερο φαίνεται ότι είναι ένα διάστημα το οποίο για τους Ταύρους είναι ιδιαίτερα θετικό για θέματα οικονομικά. Η περίοδος αυτή μέχρι και τις 25 Αυγούστου θεωρείται καταπληκτική για να βελτιώσετε τη δουλειά σας, να αυξήσετε τα εισοδήματά σας, να μπορέσετε να βγάλετε χρήματα ή να πουλήσετε κάτι και να πάρετε χρήματα, όπως επίσης και να μπορέσετε να εκμεταλλευτείτε με επικοδομητικό τρόπο, πιθανόν ένα δικό σας ακίνητο, το οποίο περιμένατε εδώ και καιρό. Θεωρείται ότι είναι μία περίοδος τρομερά ανανεωτική, με πάρα πολύ ευχάριστα, θα μπορούσαμε να πούμε, πράγματα και γενικά θεωρώ ότι το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου χαμογελά, ικανοποιείται, νιώθει τρομερά ζεστά στα οικονομικά του και στα επαγγελματικά του. Η μοναδική περίοδος που πιθανόν να σας ταλαιπωρήσει είναι κοντά στις 27 με τέλη Αυγούστου, όπου εκεί θα υπάρχουν ξαφνικά έξοδα για θέματα παιδιών. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου, όπου εδώ παίζει πάρα πολύ έντονο το κομμάτι της ευχάριστης προοπτικής για το τρίτο πενθήμερο, στο να μπορέσετε να κάνετε κάποιες πολύ ευχάριστες συναντήσεις μέσα στο σπίτι σας με ανθρώπους που αγαπάτε, να έρθετε κοντά με την οικογένεια, να επιληθούν κάποια οικογενειακά μυστικά τα οποία σας είχαν πληγώσει, ενώ ταυτόχρονα εργασιακά θα καταφέρετε να επιτύχετε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο περιμένατε εδώ και μεγάλο χρονικό διάστημα. Θεωρείται λοιπόν μία περίοδος επιτυχίας, ανανέωσης, εξέλιξης και γενικώς θεωρείται μία στιγμή για εσάς πολύ μεγάλης ικανοποίησης σε ό,τι αφορά τα οικογενειακά σας ζητήματα. Θα προσέξετε όμως στις 21 Αυγούστου θέματα υπερκόπωσης, ενώ μπορεί να υπάρχουν κάποιες ίσως τάσεις για ιώσεις, οπότε λίγο προσοχή. Το τέταρτο πενθήμερο του Ταύρου, όπως και όλα τα τέταρτα πενθήμερα οποιοδήποτε ζωδίου, δεν προβλέπετε να έχετε κάποια συγκλονιστικά γεγονότα αυτή την περίοδο. Είναι όμως σίγουρα για εσάς μία περίοδος όπου και εσείς θα μπορείτε να χαλαρώσετε με το σπίτι σας και με την οικογένειά σας και να μπορέσετε προς το δεύτερο μισό του μήνα να βελτιώσετε λίγο τις εργασιακές σας συνθήκες. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου, έχοντας την ηλιακή έκλειψη στις 12 Αυγούστου να σας επηρεάζει, υποδηλώνει ότι είναι ένας μήνας που ευνοείστε πάρα πολύ για μια μετακόμιση ή για να μπορέσετε να επιλύσετε κάποια κακό κείμενα που σας είχαν ταλαιπωρήσει σε ό,τι έχει να κάνει με τη δουλειά σας. Οπότε το επόμενο χρονικό διάστημα μπορείτε να δουλέψετε και να προχωρήσετε δυναμικά προς μια καινούρια τελικά πορεία και να έχετε ίσως την δυνατότητα να εξελιχθείτε σε κάτι επαγγελματικό που θέλατε καιρό.
Το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ταύρου περισσότερο φαίνεται ότι καταφέρει να βγάλει χρήματα από την επαγγελματική του πορεία και εργασία, ενώ ίσως μέσα στην οικογένεια κοντά στις 25 Αυγούστου να υπάρξουν κάποιες ταραχές και παρεξηγήσεις, οι οποίες μπορεί να σας πληγώσουν και να σας οδηγήσουν τελικά σε κάποια οικογενειακά αδιέξοδα. Ξαναλέω, τα πενθήμερα τα βλέπετε από κάτω, έχουν και νουμεράκι, αγαπημένοι μου φίλοι. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο των διδύμων. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Για τους διδύμους φαίνεται του πρώτου πενθημέρου ότι η περίοδος αυτή έχει πάρα πολύ εσωτερική ψυχολογική διεργασία, την οποία και πρέπει να επιλύσετε. Θεωρώ ότι ο Αύγουστος για το πρώτο πενθήμερο του διδύμου έχει έναν πολύ έντονο ερωτισμό, ενώ θα κάνετε και μικρά ταξιδάκια που θα σας ανανεώσουν. Προσοχή πάρα πολύ στις 10 Αυγούστου, γιατί μπορεί να γίνουν κάποιες παρεξηγήσεις ή να αποκαλύψετε ότι κάποιοι άνθρωποι σας ψιλοθάβουν πίσω την πλάτη σας. Ενώ μια ξαφνική ερωτική γνωριμία, η οποία όμως θα είναι μεγάλο κουνάβι και πρέπει να προστατευτείτε, μπορεί να υπάρξει γύρω στις 11 Αυγούστου. Με τον Άρη να μπαίνει στο δεύτερο οίκο σας από τις 11 Αυγούστου και μετά θα πρέπει να περιμένετε για πάρα πολλά έξοδα τα οποία θα κάνετε αυτό το χρονικό διάστημα, ενώ από τις 12 Αυγούστου και μετά ευνοείστε για ταξιδάκια, ενώ ευχάριστες προοπτικές θα έρθουν στα οικονομικά σας. Από τις 25 Αυγούστου επιλύονται κάποια πολύ σημαντικά προβλήματα μέσα στο σπίτι σας, αλλά θα πρέπει να προσέξετε κοντά στις 28 Αυγούστου για κάποιες ακυρώσεις σχεδίων, οι οποίες θα σας στεναχωρήσουν και θα σας κάνουν να χάσετε λίγο την υπομονή σας. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου θα πρέπει να περιμένει μια υπέροχη περίοδο δημιουργικότητας και επαγγελματικής επιτυχίας, σημαντικών επαγγελματικών συμφωνιών, ευχάριστων συζητήσεων με τον σύντροφό σας και με τα παιδιά σας και γενικότερα θεωρείται μια καταπληκτική στιγμή για να μπορέσετε να οργανώσετε και να επιτύχετε πράγματα τα οποία θέλετε καιρό. Ο Αύγουστος είναι ένας μήνας δικτύωσης και επιτυχίας και μπορείτε να εκμεταλλευτείτε του δευτέρου πενθημέρου οι δίδυμοι αυτή την περίοδο, γιατί ακριβώς σας δίνονται οι δυνατότητες να μπορέσετε τελικά να εξελιχθείτε και να επιτύχετε δυναμικά. Θα μου κάνετε όμως λίγο περισσότερο προσοχή κοντά στις 26 Αυγούστου με τέλη Αυγούστου να μην κάνετε κανένα επαγγελματικό ξεκίνημα, γιατί θα συναντήσετε ακυρώσεις και προβλήματα στη μετάβασή σας στα σχέδια τα οποία είχατε βάλει στο μυαλό σας. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου φαίνεται ότι είναι μια καταπληκτική στιγμή για ταξιδάκια. Πραγματικά θα το διασκεδάσετε. Ειδικά κοντά στις 13 με 20 Αυγούστου έχετε μια υπέροχη στιγμή να περάσετε όμορφα με τον σύντροφό σας, ενώ ταυτόχρονα κάνετε συμφωνίες, ταξίδια, γνωρίζετε φίλους, συμμάχους, νιώθετε τρομερά δημιουργικά και τελικά καλύπτετε κάποια πράγματα τα οποία θέλατε εδώ και καιρό και σας ολοκληρώνουν και σας κάνουν να νιώθετε πάρα πολύ όμορφα και πάρα πολύ ζεστά. Η Αφροδίτη, σε αντίθεση με τον Κρόνο όμως στις 21 Αυγούστου, θα μπορούσε να σας οδηγήσει σε μια αποστασιοποίηση με τον ερωτικό σας σύντροφο, οπότε και θέλω να μου προσέξετε λίγο περισσότερο το τι λέτε και το τι κάνετε εκεί κοντά. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου, όπως και τα υπόλοιπα τα τέταρτα πενθήμερα οποιοδήποτε ζωδίου, είναι μια περίοδος και για εσάς που δεν προβλέπετε να έχει συγκλονιστικά γεγονότα αυτός ο Αύγουστος, μπορείτε να ξεκουραστείτε. Είναι όμως μια στιγμή που σας επιτρέπει στο να μπορέσετε να κάνετε κάποιες ωραίες επαφές με τον σύντροφό σας, να φλερτάρετε και να κάνετε κάποια ωραία ταξιδάκια. Για το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Διδύμου, η ηλιακή έκλειψη που συμβαίνει στις 12 Αυγούστου μπορεί να σας φέρει μια σημαντική ευκαιρία να ξεπεράσετε πράγματα που σχετίζονται με τα επαγγελματικά σας, να μπορέσετε να οργανώσετε καλύτερα τα σχέδιά σας και να μπορέσετε να επιτύχετε σε πράγματα τα οποία θέλετε εδώ και καιρό σε ό,τι αφορά σπουδές, εξωτερικό, ταξίδια, αλλά και σημαντικές συμφωνίες. Τέλος, για το έκτο πενθήμερο, η περίοδος αυτή είναι μια περίοδος δικτύωσης. Κοντά στις 11 Αυγούστου θα μπορούσατε να περιμένατε ένα σημαντικό ταξίδι στο εξωτερικό ή μια σημαντική θετική εξέλιξη σε ό,τι αφορά το εξωτερικό, η οποία θα σας κάνει να χαμογελάσετε. Ενώ στις 25 Αυγούστου μπορεί να κάνετε μια προετοιμασία για κάτι το οποίο δεν είχατε τελειώσει, η οποία προετοιμασία αυτή τελικά θα έχει πολύ θετικά αποτελέσματα και θα σας οδηγήσει στο να μπορέσετε να προχωρήσετε δυναμικά και να επιτύχετε στα σχέδιά σας. Κάτι το οποίο θα σας είναι, πιστεύω, πάρα πολύ δημιουργικό και πολύ ευχάριστο. Και πάμε να προχωρήσουμε και να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του Καρκίνου. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται για τους Καρκίνους.
Για τους καρκίνους του πρώτου πενθημέρου θεωρείται αυτή μια περίοδος επαναπροσδιορίσης των φιλικών σας σχέσεων και επαφών που έχετε με άλλους ανθρώπους. Από την άλλη, σίγουρα το πλαίσιο της οικογενείας παίρνει πολύ μεγαλύτερη σημασία, ενώ και τα οικονομικά σας αρχίζουν και αυξάνονται. Θα πρέπει να προσέξετε όμως κοντά στις 10 Αυγούστου οικονομικές απώλειες από φιλικό κύκλο, ενώ από την άλλη ίσως κάποια χρήματα τα οποία περιμένατε καιρό να έρθουν κατά τις 12 Αυγούστου, τα οποία θα σας βοηθήσουν να μπορέσετε να επιτύχετε αυτά τα οποία αναζητάτε. Αποφύγετε κοντά στις 10 με 12 Αυγούστου να κάνετε κάποια υπογραφή με κάποιο πρόσωπο για θέματα δουλειάς, γιατί μπορεί κάποιοι άνθρωποι να σας ξεγελάσουν. Ο Άρης από τις 11 Αυγούστου μπαίνει στο δικό σας ζώδιο και σας δημιουργεί έναν εκνευρισμό, οπότε και χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή για τους καρκίνους του πρώτου πενθημέρου, καθότι θα υπάρξουν σημαντικές εντάσεις, προβλήματα, δυσκολίες ή πιέσεις τέλος πάντων σε πράγματα τα οποία περιμένατε εδώ και καιρό. Ενώ από τις 12 Αυγούστου και μετά αρχίζουν να υπάρχουν πάρα πολλές σημαντικές ευκαιρίες για οικονομική εξέλιξη και επιτυχία, αλλά δουλεύοντας μόνος σας. Θα μου δώσετε λίγο περισσότερο προσοχή στις 17 Αυγούστου, καθότι ο Άρης σε τετράγωνο με τον Ποσειδώνα μπορεί να δημιουργήσει ένα ύπουλο παιχνίδι εναντίον σας και παιχνίδια εξουσίας, ενώ από τις 25 Αυγούστου και μετά φαίνεται ότι τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ ευχάριστα σε ό,τι αφορά συμβόλαια και υπογραφές και βεβαίως οικονομική ανάπτυξη. Αποφύγετε στο τέλος του μήνα να κάνετε καινούργια ξεκινήματα σε ό,τι αφορά ταξίδια και γενικά θεωρώ ότι είναι ένα διάστημα το οποίο θα προβληματίσει τους καρκίνους του πρώτου πενθημέρου τις τελευταίες ημέρες του Αυγούστου, οπότε αποφύγετε να ξεκινήσετε εκεί κάποιο ταξίδι ή μπορεί να συναντήσετε πολλά εμπόδια στη μετακίνησή σας από αεροδρόμια και τα συναφή. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του καρκίνου διάγει μια υπέροχη στιγμή. Το δεύτερο ειδικά δεκαήμερο του Αυγούστου θα σας είναι για το δεύτερο πενθήμερο του καρκίνου καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίες δυνατότητες να έρθετε κοντά με τους αγαπημένους σας ανθρώπους, ενώ κάποια χρήματα τα οποία περιμένατε καιρό θα μπορέσουν επιτέλους να έρθουν. Η οικογένειά σας σας στηρίζει οικονομικά και σας βοηθά να μπορέσετε να κάνετε πολλά από τα όνειρά σας πραγματικότητα. Και 12, 13 και 14 Αυγούστου η οικογένεια, το χρήμα και γενικότερα η δυνατότητα ηρεμίας θα είναι στο ζενήθ τους. Προσοχή πάρα πολύ στο τέλος του μήνα, καθότι θα υπάρξουν ακυρώσεις για κάποιο μικρό ταξίδι ή μπορεί δυστυχώς κάποιοι συγγενείς σας να δείτε ότι δεν σας συμπεριφέρθηκαν και με τον καλύτερο τρόπο κατά τις 27 με 29 Αυγούστου και θα πρέπει να προστατέψετε λίγο περισσότερο τον εαυτό σας. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του καρκίνου. Για εσάς είναι μια καταπληκτική στιγμή για τα χρήματα. Θέλω οπωσδήποτε να μου δουλέψετε πολύ το οικονομικό σας. Ή του τρίτου πενθημέρου έχετε μια φοβερή προοπτική για να καταφέρετε να βγάλετε λεφτά και να καταφέρετε να βγείτε από αδιέξοδα. Όλες οι ημερομηνίες μέχρι και τις 19 Αυγούστου είναι καταπληκτικές και σας βοηθάνε στο να μπορέσετε να βελτιώσετε την οικονομική σας κατάσταση, να μπορέσετε να βγάλετε χρήματα ή και να προχωρήσετε σε ένα καινούργιο επαγγελματικό σχέδιο, το οποίο θα έχει μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Προσοχή όμως κοντά στις 21 με 24 Αυγούστου, καθότι θα δεχτείτε ιδιαίτερο πόλεμο από ανταγωνιστές, ενώ μπορεί να υπάρξει μια ακύρωση ενός επαγγελματικού σας σχεδίου. Το τέταρτο πενθήμερο τώρα του ζωδίου του καρκίνου και αυτό με τη σειρά του, όπως όλα τα τέταρτα πενθήμερα, δεν έχετε κάποια συγκλονιστικά γεγονότα. Είναι όμως μια καταπληκτική περίοδος αυτή για να αυξήσετε τα οικονομικά σας, ενώ μπορεί με κάποιο συγγενικό σας πρόσωπο να έχετε κάποιες συγκρούσεις οι οποίες μπορεί να σας χαλάσουν λίγο τη διάθεση. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του καρκίνου δεν έχει κάποια συγκλονιστική εξέλιξη πέρα από την ηλιακή έκλειψη που γίνεται στις 12 Αυγούστου. Αυτό είναι ένας τομέας που σας δείχνει ότι μπορείτε να βελτιώσετε κατά πολύ τα οικονομικά σας, καθότι η ηλιακή έκλειψη είναι ιδιαίτερα επικοδομητική, μέσα από μια σκληρή μάθηση σε θέματα που αφορούν τη δουλειά σας και τα οικονομικά σας. Έτσι λοιπόν το πέμπτο πενθήμερο θα περιμένει μέσα στον Αύγουστο βελτίωση οικονομική, αλλά με ξαφνικό και απροσδόκητο τρόπο. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του καρκίνου, ίσως να αποκαλυφθούν κάποια μυστικά τα οποία περιμένατε καιρό και αυτό μπορεί να σας θυμώσει σε έναν βαθμό, αλλά από την άλλη θα σας λυτρώσει, ενώ κάποια χρήματα θα έρθουν προς το τέλος του μήνα από θέματα κληρονομικών, από οικογένεια ή τέλος πάντων από χρήματα τα οποία περιμένατε καιρό και σας τα είχαν υποσχεθεί και τελικά θα μπορέσετε να τα πάρετε στα χέρια σας.
Αυτές είναι και οι προβλέψεις μας για το ζώδιο του καρκίνου και μην ξεχνάτε, αγαπημένοι μου φίλοι, όπως πάντα πατάμε εγγραφούλα στο κανάλι μας στο YouTube για να μπορέσουμε να χαρούμε κι εμείς, εγώ δηλαδή που κάνω την εκπομπή, γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος για να χαρώ, για να καταλάβω ότι σας αρέσει και ότι κάνω κάτι καλό, σημαίνει ότι πρέπει να κάνετε κάτι. Οπότε μία εγγραφούλα, ένα like, μία κοινοποιησούλα και ένα σχόλιο από κάτω για το feedback. Έχω γεννηθεί αυτή την ημερομηνία και αυτή την περίοδο, Χριστό, δεν ξέρω εσύ τι μου λες, περνάω χάλια. Ή αυτή την ημερομηνία, εγώ τώρα που έχω γεννηθεί, είμαι καταπληκτικά. Δώστε feedback από κάτω και ειδικά όταν δείτε σε επανάληψη την εκπομπή κατά τη διάρκεια του Αυγούστου, όπου θα συμβαίνουν live και τα πράγματά σας. Γιατί αυτή τη στιγμή η εκπομπή γίνεται στις 12 Ιουλίου και προφανώς ακόμη δεν έχει έρθει ο Αύγουστος για να μου δώσετε feedback πώς περνάτε τον Αύγουστο. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το ζώδιο του Λέοντα. Και έχουμε λοιπόν εδώ τους Λέοντες του πρώτου πενθημέρου, οι οποίοι σίγουρα το επόμενο διάστημα πρωταγωνιστούν. Από τη μία ο Χείρονας σας λέει ότι ήρθε η στιγμή να επαναπροσδιορίσετε σε έναν βαθμό τα θέματα της καριέρας σας, ενώ από την άλλη η Αφροδίτη μπαίνοντας στον τρίτο σας οίκο σας βοηθά κυρίως στο να μπορέσετε τελικά να κάνετε κάποιες καινούργιες φιλικές σχέσεις ή κάποιες υπογραφές συμβολέων τις οποίες περιμένατε εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα. Και βέβαια θεωρείτε ότι είναι μία περίοδος η οποία σας δίνει τη δυνατότητα για το πρώτο πενθήμερο να κάνετε και ένα καινούργιο επαγγελματικό βήμα. Προσοχή όμως πάρα πολύ, καθότι μπορεί κοντά στις 10 Αυγούστου να έχετε κάποιες συγκρούσεις με κάποια πρόσωπα εξουσίας ή κοντά στις 11 με 12 Αυγούστου να έχετε μια καθυστέρηση σε κάποιο ταξίδι σας. Το καλό είναι θα βρεθεί λύση και υπάρχουν πολύ ωραίες δυνατότητες για να κάνετε μια καινούρια ερωτική γνωριμία και μια καινούρια επαγγελματική προοπτική, η οποία θα σας βοηθήσει στο να μπορέσετε να κάνετε τελικά κάτι πολύ ενδιαφέρον παρά τις όποιες συγκρούσεις με συνεργάτες ή με σύντροφο. Μετέπειτα, από τις 12-13 Αυγούστου, έχετε την ευκαιρία να μπορέσετε να κάνετε πολύ πιο όμορφα ταξίδια, να προχωρήσετε σε κάποιες καθυστερημένες επαγγελματικές συμφωνίες, τις οποίες περιμένατε και καιρό, ενώ βέβαια ο Ερμής μέσα στο δεύτερο οίκο θα σας δώσει επιτέλους την δυνατότητα από τις 25 Αυγούστου να βελτιώσετε κατά πολύ την οικονομική σας κατάσταση. Η σεληνιακή όμως έκλειψη που θα γίνει στις 28 Αυγούστου βάλει τρομερά τις επενδύσεις σας, οπότε περιοριστείτε να βγάλετε χρήματα από τη δική σας δουλειά και όχι να βγάλετε χρήματα από επενδύσεις ή από συνεργασίες με τρίτα πρόσωπα, γιατί στις 28 Αυγούστου δυστυχώς μπορεί να το μετανιώσετε. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα φαίνεται ότι το επόμενο χρονικό διάστημα θα έχει μια ευρύτατη κοινωνική ζωή. Υπογραφές, συμβόλαια, ταξίδια, νέες γνωριμίες, νέες επαφές, ξαφνικούς ανθρώπους που θα σας προσεγγίσουν και θα σας κάνουν να νιώσετε πολύ όμορφα. Θα νιώσετε ότι γίνεστε τελικά δημοφιλείς. Θα νιώσετε ότι θα περάσετε πάρα πολύ καλά και πάρα πολύ όμορφα. Θεωρείται πραγματικά ένα διάστημα δικής σας επαγγελματικής επιτυχίας, ενώ ταυτόχρονα κλείνετε κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες επαγγελματικές συμφωνίες. Μόνο προσοχή κοντά στο τέλος του μήνα, καθότι μπορεί να υπάρξουν δυσάρεστες εμπειρίες από φιλικά πρόσωπα, τα οποία μπορεί να σας δημιουργήσουν προβλήματα επί των οικονομικών σας. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα είναι το πενθήμερο το οποίο θα πρέπει να περιμένει μια σημαντικότατη καινούργια προοπτική στη ζωή του. Τύχη, επιτυχία, επαγγελματική αναγνώριση, έρωτες, ξαφνικές επαφές, παγίωση, ταξίδια στο εξωτερικό, νέες εμπειρίες, δημιουργικότητα, κατακτήσεις. Θεωρείτε ότι είναι ένα διάστημα που σας βοηθά πάρα πολύ για να εκφράσετε τον εαυτό σας, να μπορέσετε να επιτύχετε τους στόχους σας, να βγάλετε χρήματα και να μπορέσετε να πραγματοποιήσετε πράγματα τα οποία εδώ και καιρό νιώθατε ότι δεν μπορούσαν να ολοκληρωθούν. Και αν με βλέπετε, αν με ακούτε βασικά με νοιάζει, το να με βλέπετε θα επιστρέψει η εικόνα. Το θέμα είναι αν με ακούτε και πού σταματήσατε να με ακούτε. Γιατί εγώ κάποια στιγμή είδα ότι η κάμερά μου έσβησε και έγινε μαύρη. Οπότε αν γίνεται να μου πείτε πότε σταματήσατε να με ακούτε,
για να μπορώ να τα ξαναπώ. Βασικά δεν ξέρω αν κόλλησε, μπορεί να με ακούσατε. Κανονικότατα. Οπότε μπορώ να συνεχίσω. Άρα τα ακούσατε όλα. Ακούσατε και το τρίτο πενθήμερο. Έλα παιδιά, δώστε λίγο ρυθμό. Δεν μου εξηγείτε αν ακούσατε το τρίτο πενθήμερο. Έλεγα το τρίτο πενθήμερο. Ωραία, οπότε δεν χάσαμε πάρα πολύ. Οπότε εκεί που θα πρέπει να προσέξετε λοιπόν στο τρίτο πενθήμερο είναι ίσως κοντά στις 21 Αυγούστου, γιατί εκεί μπορεί να υπάρξουν κάποιες ακυρώσεις σε θέματα ταξιδιών που μπορεί να σας απασχολήσουν ή τέλος πάντων να σας δημιουργήσουν έναν εκνευρισμό και μια ένταση παραπάνω. Κατά τα άλλα, ειδικά μέχρι τις 19 Αυγούστου, θεωρείται ότι είναι ένας εκπληκτικός μήνας για το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Λέοντα, το οποίο θα ευνοηθεί και για πράξεις νέων σχέσεων και για νέα επαγγελματικά βήματα, αλλά και για να μπορέσετε να προχωρήσετε και στην δική σας προσωπική ανάπτυξη. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το τέταρτο πενθήμερο. Το τέταρτο πενθήμερο δεν έχει συγκλονιστικές εξελίξεις όπως αναφέραμε, κανενός ζωδίου δεν έχει σημαντικές εξελίξεις, μόνο κατά τη διάρκεια των γενεθλίων σας, όπως καταλαβαίνετε, 8 με 12 Αυγούστου μπορεί να νιώσετε λίγο πιο ανανεωμένοι. Παρ' όλα αυτά είναι ένας μήνας που θα σας βοηθήσει να κάνετε κάποια μικρά επαγγελματικά ανοίγματα, ενώ πιθανόν κάποια ταξιδάκια θα σας δώσουν τελικά κάποιες, θα μπορούσαμε να πούμε, ευχάριστες προοπτικές, αλλά δεν προβλέπεται το τέταρτο πενθήμερο του Λέοντα να έχει κάποια συγκλονιστική εξέλιξη, όπως καταλαβαίνετε, το επόμενο χρονικό διάστημα. Το πέμπτο πενθήμερο συμβαίνει η έκλειψη πρακτικά πάνω σας, εκεί κάπου ξεκινάει, τέλη τετάρτου πενθήμερου, αρχές πέμπτου γίνεται η έκλειψη. Όμως επειδή είναι στην 20.01 τυπικά πάει στο πέμπτο πενθήμερο, αυτή η ηλιακή έκλειψη που σας επηρεάζει με τόσο έτσι ιδιαίτερο τρόπο είναι κυρίως το ότι προβλέπεται να υπάρξει μια σημαντική αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο κινείστε τα λιοντάρια του πέμπτου πενθήμερου. Θεωρείται μια περίοδος πάρα πολύ μεγάλων αλλαγών, πάρα πολύ μεγάλων προοπτικών και επιτυχιών σε θέματα που αφορούν την προσωπική σας ζωή. Γενικά θα νιώσετε ότι υπάρχει και ένας μοιραίος έρωτας σε μια καινούργια σχέση που θα σας αναστατώσει και βέβαια σε ένα βαθμό θα καταφέρετε να κάνετε τελικά κάποια πράγματα τα οποία θέλατε εδώ και μεγάλο χρονικό διάστημα να τα ολοκληρώσετε. Είναι μια υπέροχη περίοδος, μια δημιουργική περίοδος, μια φανταστική περίοδος και μια ηλιακή έκλειψη που θα σας κάνει να χαμογελάσετε. Το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Λιονταριού περισσότερο φαίνεται ότι είναι μια περίοδος καινούριων δεσμών και σχέσεων. Θα μπορούσατε να κάνετε μια καινούργια γνωριμία με έναν άνθρωπο που θα σας προσεγγίσει και θα σας αγαπήσει και θα σας κάνει να περάσετε πάρα πολύ όμορφα, ενώ από την άλλη θεωρείται και μία στιγμή για εσάς πάρα πολύ, έτσι θα μπορούσαμε να πούμε, σημαντική για να μπορέσετε να προχωρήσετε σε μία καινούργια σχέση. Περίοδος όπου ξεκινάει ο δεσμός να σας επηρεάζει για το έκτο πενθήμερο. Αυτό σημαίνει ότι αρχίζει η περίοδος των σημαντικών καρμικών γεγονότων για το έκτο πενθήμερο του Λέοντα, κάτι το οποίο θα σας απασχολήσει πάρα πολύ τους επόμενους μήνες. Πάμε να συνεχίσουμε και να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο της Παρθένου. Να αλλάξω μόνο και τη φάσα. Ωραία, οπότε έχουμε εδώ το ζώδιο της Παρθένου. Σίγουρα για τους Παρθένους αυτή η περίοδος είναι περισσότερο μια περίοδος όπου καταφέρνετε να λύσετε πολλά πράγματα δικά σας εσωτερικά. Το ευνοϊκό κομμάτι είναι ότι βάζετε καινούριους στόχους και ότι αποκτάτε επιτέλους μια νέα φιλοσοφία σκέψης, μια νέα φιλοσοφία τελικά αντίληψης για τα πράγματα που θα σας απελευθερώσει. Η Αφροδίτη από τις 6 Αυγούστου σας ευνοεί πάρα πολύ για οικονομικά, ενώ ο Ερμής μέσα από σας βοηθά πάρα πολύ στο να καταφέρετε να λύσετε ίσως κάποια προβλήματα τα οποία σας ταλαιπωρούσαν εδώ και καιρό. Κοντά στις 10 με 12 Αυγούστου θα πρέπει να προσέξετε κάποιες καθυστερήσεις σε θέματα που αφορούν ταξίδια οικονομικά ή πιθανόν να χωθείτε ξαφνικά αν δουλεύετε εκεί κοντά στις 12 Αυγούστου σε μια δουλειά που θα σας κουράσει, ενώ ο Άρης στον 11ο σας οίκο από τις 11 Αυγούστου μπορεί να δημιουργήσει κάποιες συγκρούσεις με κάποια πρόσωπα τα οποία μπορεί να σας κουράσουν ή μπορεί να σας ταλαιπωρήσουν
ή τέλος πάντων μπορεί να υπάρξουν κάποια θέματα τα οποία θα σας οδηγήσουν σε κάποια διέξοδα. Όμως στη συνέχεια, από τις 13 ας το πούμε Αυγούστου και μετά, υπάρχουν σημαντικότατες ευκαιρίες για να μπορέσετε να κοινωνικοποιηθείτε και να περάσετε πάρα πολύ όμορφα με κάποιους ανθρώπους. Θεωρείτε ότι είναι ένα διάστημα το οποίο θα σας επιτρέψει να έρθουν χρήματα επιτέλους στην τσέπη σας και να μπορέσετε να έχετε τελικά κάποια επιτυχία μέσα από επενδύσεις, ενώ σίγουρα τα πράγματα θα είναι ακόμη καλύτερα από τις 25 Αυγούστου για εσάς, καθότι ο Ερμής μέσα στον πρώτο σας οίκο σας βοηθά να κινητοποιηθείτε. Όμως, στο τέλος του Αυγούστου, από τις 27 Αυγούστου μέχρι τις 5 Σεπτέμβρη, πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ σημαντικότατες κρίσεις λόγω της ηλιανιακής έκλειψης, η οποία προβλέπεται να σας δημιουργήσει σημαντικότατα προβλήματα. Αυτή η έκλειψη επηρεάζει τον 7ο σας οίκο, οπότε προβλέπονται θέματα χωρισμών, αποστασιοποίησης και δυσκολιών με συνεργασίες και προφανώς και με τον σύντροφό σας τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Και πάμε στο δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου. Για εσάς τα πράγματα είναι σε τελείως διαφορετική κατάσταση. Θα πρέπει να περιμένετε μια φανταστική περίοδο όπου θα μπορέσει η δουλειά σας να οδηγήσει σε πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Θεωρείται ένας μήνας όπου βγάζετε χρήματα από την καριέρα σας, όπου καταφέρνετε να αντιμετωπίσετε τους κρυφούς σας εχθρούς και τελικά θα πάρετε χρήματα από εκεί που δεν τα περιμένατε. Μπροστά όμως ξανά στις 28 Αυγούστου θα υπάρξουν σημαντικότατες συγκρούσεις, σημαντικότατα προβλήματα και δυσκολίες οι οποίες έχουν να κάνουν με τη δουλειά σας και πιθανόν μια σύγκρουση με ένα γονέα θα μπορούσε να οδηγήσει σε περαιτέρω μεγαλύτερες ταραχές και δυσκολίες για το επόμενο χρονικό διάστημα στη ζωή σας. Πάμε στο τρίτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου, όπου για εσάς τα πράγματα το επόμενο χρονικό διάστημα είναι περισσότερο της ισορροπίας και της σιωπής. Ειδικά μέχρι τις 17 Αυγούστου δεν έχετε κάποια ιδιαίτερη εξέλιξη. Ηρεμείτε, χαλαρώνετε, ξεκουράζεστε. Όμως έχετε τα πρώτα ευχάριστα μηνύματα στις 17 Αυγούστου με μια ξαφνική οικονομική εισρωή χρημάτων η οποία θα σας βοηθήσει να πάτε πολύ καλύτερα στη ζωή σας. Αλλά πάλι θα πρέπει να προσέξετε στις 21 Αυγούστου, μην έτσι όπως έρχονται τα χρήματα, τελικά τα χάσετε και τρέχετε και δεν φτάνετε τελικά με άλλα πράγματα. Οπότε και εκεί χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή. Από τις 24 Αυγούστου και μετά βελτιώνεται περαιτέρω η οικονομική σας κατάσταση και νιώθετε πολύ πιο ήρεμα και πολύ πιο άνετα. Γογό μου, είπαμε για τον Αύγουστο, είναι Ιούλιος. Σήμερα έχουμε 12 Ιουλίου και εγώ κάνω προβλέψεις Αυγούστου. Θα πρέπει να ακούσεις για τον Ιούλιο τι γίνεται στην εκπομπή του Ιουλίου. Και πάμε να δούμε τι γίνεται με το τρίτο πενθήμερο, το τρίτο πενθήμερο να πούμε επίσης, να το συμπληρώσω αυτό, ότι μπορεί να ακούσετε νέα από ανθρώπους οι οποίοι σας κρύβανε κάποια πράγματα. Δηλαδή μπορεί να υπάρξουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι σας λέγανε ψέματα ή τέλος πάντων σας κουτσοπόλευαν πίσω την πλάτη σας και αυτό θα το ανακαλύψετε και θα σας βοηθήσει να μπορέσετε να λύσετε ποιοι είναι οι πραγματικοί σας φίλοι και ποιοι όχι. Το τέταρτο πενθήμερο τώρα του ζωδίου της Παρθένου δεν έχει κάποια ιδιαίτερη εξέλιξη, ακριβώς γιατί τα τέταρτα πενθήμερα δεν κινητοποιούνται αυτό το μήνα. Θεωρείται όμως μια κατάλληλη στιγμή αυτή για να μπορέσετε να ξεκουραστείτε, να μπορέσετε να πάτε κάπου όπου θα μπορέσετε να χαλαρώσετε και κυρίως να μπείτε στη σιωπή. Δηλαδή, να μπείτε σε μια ηρεμία, ησυχία και να μπορέσετε να εξασφαλίσετε την πνευματική σας ισορροπία και ηρεμία στη ζωή σας γενικότερα. Όχι μόνο με αισθηματικά, δηλαδή οικονομικά, σαν μια υπαρξιακή αντίληψη να μπορέσετε να νιώσετε επιτέλους ήρεμοι και νομίζω ότι αυτό θα σας κάνει να χαμογελάσετε πολύ πιο όμορφα και να γίνετε πολύ πιο ικανοποιημένοι. Παρά το ότι δεν γίνονται δηλαδή γεγονότα και μόνο αυτή η ψυχική ηρεμία θα σας κάνει να χαμογελάσετε. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου θα επηρεαστεί από την ηλιακή έκλειψη. Αυτή η ηλιακή έκλειψη φαίνεται περισσότερο να σας ξεσκεπάζει κάποια πράγματα τα οποία ήταν κρυφά. Γίνονται κάποιες πολύ σημαντικές αποκαλύψεις, οι οποίες όμως θα βγουν για καλό σας. Δηλαδή όλη αυτή η διαδικασία τελικά έρχεται και σας κάνει να νιώσετε ότι μπορείτε να επιτύχετε και ότι μπορείτε τελικά να κλείσετε κάποια στόματα.
Το έκτο πενθήμερο του ζωδίου της Παρθένου επιτέλους θα έχει μια σημαντική εργασιακή επιτυχία. Όσοι από εσάς είσαστε άνεργοι θα μπορούσατε να πάρετε ένα πολύ μεγάλο ναι, στείλτε βιογραφικά μέσα στον Αύγουστο, ενώ κατά τις 25 Αυγούστου θέλω να μου προσέξετε λίγο περισσότερο την οποιαδήποτε εργασιακή υπερκόπωση, καθότι θα υπάρχουν αρκετές απαιτήσεις επάνω σας, οπότε και χρειάζεται λίγο περισσότερο προσοχή για το πώς θα κινηθείτε τότε που έτσι κι αλλιώς τα πράγματα προς το τέλος του μήνα δυσκολεύουν και λόγω της ελληνιακής έκλειψης, η οποία είναι φωτιά και λάβρα. Και πάμε να συνεχίσουμε και να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του Ζυγού και το τι προβλέπετε να περιμένει το ζώδιο του Ζυγού τον μήνα αυτό. Έχουμε λοιπόν τους Ζυγούς του πρώτου πενθημέρου, οι οποίοι σίγουρα θα έχετε κάποια καθυστέρηση σε κάποια ζητήματα επενδυτικά. Από την άλλη όμως, η Αφροδίτη μπαίνοντας στο ζώδιό σας από τις 6 Αυγούστου θα σας κάνει ερωτικά κατά μάχη τους, όπως επίσης και ο Ερμής μέσα στον 11ο σας οίκο θα σας κάνει ιδιαίτερα δημοφιλείς, γνωρίζοντας νέους ανθρώπους. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί να βρεθείτε σε κάποιες συγκρούσεις με κάποιους ανθρώπους κοντά στις 10 Αυγούστου για θέματα οικονομικών, ή μπορεί στις 11 Αυγούστου να κάνετε μια ερωτική γνωριμία με κάποιο πρόσωπο, το οποίο περισσότερο φαίνεται να είναι ένα ψέμα ή πιθανόν να υπάρχει μια, θα μπορούσαμε να πούμε, μια εξέλιξη ή μια επιτυχία σε πράγματα που έχουν να κάνουν με συνεργασίες. Αλλά σε θέματα σχέσεων τα πράγματα θα είναι αρκετά δύσκολα και περίεργα. Από την άλλη, θα πρέπει να θυμάστε ότι η είσοδος του Άρη στο ζώδιο του Καρκίνου στις 11 Αυγούστου θα σας προκαλέσει πάρα πολλές συγκρούσεις στα επαγγελματικά σας ζητήματα και εκεί μπορεί να υπάρχουν κάποιες έντονες επαφές με κάποιους ανθρώπους, ενώ μια ξαφνική παθιασμένη ερωτική γνωριμία κοντά στις 12 με 14 Αυγούστου θα μπορούσε να σας αλλάξει τη ζωή. Δώστε λίγο προσοχή και δώστε αγάπη στο σύντροφό σας κοντά στις 17 Αυγούστου, γιατί μπορεί να ταλαιπωρηθεί λιγάκι. Ενώ η είσοδος του Ερμή στο ζώδιο της Παρθένου από τις 12 Αυγούστου, από τις 25 Αυγούστου και μετά, μπορεί για το πρώτο πενθήμερο να οδηγήσει ένα παρασκηνιακό πόλεμο και μια δυσκολία. Θα πρέπει να δώσετε μεγάλη προσοχή στις 28 Αυγούστου για υπερκόπωση και γενικότερα για θέματα ευεξίας, ενώ και μέσα στη δουλειά σας θα δεχτείτε λίγο πόλεμο εκείνο το χρονικό διάστημα. Πάμε να δούμε τι γίνεται με το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, που θα έχει σημαντικότατες προοπτικές για να ταξιδέψει και να επιτύχει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Μέσα από αυτά τα ταξίδια έχετε επιτυχίες, νέες σχέσεις, νέες επιθυμίες, έρωτα, λαμβάνετε το θαυμασμό νέων ανθρώπων, ερωτεύεστε, παθιάζεστε, ανανεώνεστε. Είναι ένας υπέροχος μήνας αυτός για το δεύτερο πενθήμερο του Ζυγού, που σας ανανεώνει και σας κάνει τρομερά ευτυχισμένους, ενώ και σε θέματα εξωτερικού και εξετάσεων θα νιώσετε τρομερά αναζωογονημένοι, έχοντας πάρα πολύ ευχάριστα και σημαντικά γεγονότα. Βλέπετε ότι όλα τα πενθήμερα δεν είναι τα ίδια. Σε κάποια πενθήμερα τα γεγονότα είναι ελάχιστα και κάποια άλλα πενθήμερα είναι γεμάτο γεγονότα. Γι' αυτό και θα πρέπει να κοιτάζετε το προσωπικό σας χάρτη και να βλέπετε συνολικά που βρίσκονται τα πενθήμερά σας. Κάτι το οποίο το είπα στην αρχή της εκπομπής, καλό είναι να το παρακολουθήσετε πώς βλέπετε το κάθε πενθήμερό σας. Μόνη προσοχή για το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, θα έλεγα ότι είναι κοντά στις 28 Αυγούστου, που μπορεί να δημιουργηθούν πολλές ταλαιπωρίες και πολλά θέματα με ταξίδια, και εκεί μπορεί να ταλαιπωρηθείτε πιθανόν σε κανένα αεροδρόμιο. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού φαίνεται ότι είναι πραγματικά πάρα πολύ τυχερό. Θεωρείται μια περίοδος δημοφιλίας, αγάπης, λήψης ενδιαφέροντος από πρόσωπα. Θα νιώσετε τρομερά ανανεωμένοι σε θέματα δουλειάς. Ένας νέος έρωτας θα χτυπήσει την πόρτα σας. Θα μπορέσετε να περάσετε υπέροχα με ομάδες και με φίλους και νέοι έρωτες και πάθη. Πολύ ωραία πράγματα και πολύ ζουμερά. Εκεί που θα πρέπει μόνο να προσέξετε είναι στις 21 Αυγούστου, πιθανόν να υπάρξουν σημαντικές δυσκολίες, σημαντικά προβλήματα και σημαντικές ταραχές σε ό,τι αφορά τη συνεργασία σας με κάποιον άνθρωπο και εκεί επαγγελματικά δυστυχώς να ταλαιπωρηθείτε. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, σίγουρα το επόμενο χρονικό διάστημα φαίνεται ότι δεν θα έχει κάποιες εξελίξεις συγκλονιστικές, όμως και εσείς θα βρεθείτε μπροστά στο επίκεντρο φιλικών σχέσεων, επαφών, ευχάριστων γνωριμιών, ένα μικρό φλερτάκι το οποίο θα μπορούσε να σας κάνει να περάσετε λίγο πιο όμορφα και λίγο πιο καλά και γενικότερα να περάσετε ένα μήνα Αύγουστο που δεν σας συγκλονίζει, αλλά τουλάχιστον σας δίνει μια ευχάριστη γεύση στο στόμα.
Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ζυγού, με την ηλιακή έκλειψη να γίνεται στον 11ο σας οίκο, ίσως να κάνετε ένα σημαντικό καινούριο φίλο ή τέλος πάντων να βρεθείτε μπροστά σε μια καινούρια συνάντηση με καινούριους ανθρώπους, η οποία πραγματικά θα σας συγκλονίσει και θα σας κάνει να περάσετε πάρα πολύ όμορφα και να ανανεωθείτε. Θεωρείτε ότι είναι μια καταπληκτική στιγμή για να μπορέσετε να κάνετε πολύ ωραίες επαφές με κάποιους ανθρώπους και να ανανεωθείτε τελικά με φίλους και γνωστούς και ίσως και να έρθει κάποιος κρυφός θαυμαστής. Το έκτο πενθήμερο και αυτό με λίγα γεγονότα. Ελπίζουμε όμως από την όψη του Άρη με τον βόρειο δεσμό 11 Αυγούστου να κάνετε μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα τυχερή ερωτική γνωριμία, ενώ στις 25 Αυγούστου και πάλι τα αισθηματικά σας αναζωπυρώνονται, βοηθώντας σας στο να μπορέσετε να γνωρίσετε κάτι που θα μπορούσε κυριολεκτικά να σας αναστατώσει με πάρα πολλούς τρόπους. Και να προχωρήσουμε και να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του Σκορπιού. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται με αυτό το ζώδιο. Το πρώτο δεκαήμερο του ζωδίου του Σκορπιού μπορεί να έχει, του ζωδίου του Σκορπιού, μπορεί να έχει κάποιες επαναπροσδιορίσεις σε θέματα σχέσεών του. Το σίγουρο είναι ότι η Αφροδίτη, εισβάλλοντας το 12ο σας οίκο, μπορεί να οδηγήσει σε ένα κρυφό ερωτικό θαυμαστή, ενώ ο Ερμής που μπαίνει 9 Αυγούστου στο 10ο σας οίκο, σας εγγυάται τη δυνατότητα του να μπορείτε να κάνετε κάποιες πολύ σημαντικές επαγγελματικές κινήσεις που θα έχουν την ανάλογη επιτυχία. Προσοχή στις 10 Αυγούστου με κάποιους συνεργάτες σας, ενώ και στις 12 Αυγούστου ίσως στην οικογένεια να πρέπει να αντιμετωπίσετε κάποια μυστικά. Παρ' όλα αυτά θα υπάρξουν σημαντικές επιτυχίες. Όμως, οι επιτυχίες είναι κυρίως επαγγελματικές. Στις 11 Αυγούστου θα πρέπει να προσέξετε λίγο περισσότερο κάποιες καθυστερήσεις ή δυσκολίες σε θέματα με ταξίδια, ενώ από τις 12 Αυγούστου και μετά θα δείτε ότι εργασιακά και επαγγελματικά αναζωπυρώνεται η ζωή σας και περνάτε σε μια πορεία έντονης δημιουργικότητας, επιτυχίας, εξέλιξης και πολύ θετικών τελικά στοιχείων, οδηγώντας σας σε μια πραγματοποίηση πολλών σκοπών και στόχων. Η είσοδος τώρα του Ερμή μέσα στο ζώδιο της Παρθένου από τις 25 Αυγούστου σας βάζει στο προσκήνιο νέων σχέσεων και νέων επαφών, ενώ ο Ερμής προς το τέλος του μήνα σας ευνοεί να κάνετε και νέες γνωριμίες. 28 Αυγούστου με τη σεληνιακή έκλειψη να σας επηρεάζει άμεσα μέσα από τον Ιχθύ, ίσως να κάνετε μια καινούργια ερωτική γνωριμία με ένα μάλλον προβληματικό σύντροφο που λόγω ζωδίου μπορεί και να σας αρέσει εσάς, γιατί είστε και περίεργο ζώδιο, και να περάσετε καλά. Σας εύχομαι να το διασκεδάσετε. Και πάμε στο δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού. Για εσάς σίγουρα είναι μία περίοδος ψυχολογικής ηρεμίας, ξεκουράζεστε, βγάζετε χρήματα από τρίτους, κάνετε ωραία ταξίδια, περνάτε πάρα πολύ όμορφα. Είναι σαν να γλιτώνετε από την ψυχική και σωματική κόπωση, σαν να έχετε πολύ ωραία και τελικά ευχάριστα πράγματα τα οποία περιμένατε καιρό. Είναι μια περίοδος όπου νιώθετε τρομερά ανανεωμένοι και αναζωογονημένοι και επιτυχαίνετε πράγματα σε σχέση με οικονομικά, με την καριέρα σας, με τη δουλειά σας, ενώ έχετε πολύ ωραίες επαφές για να επιτύχετε στα εργασιακά σας σχέδια. Η μόνη ίσως παραφωνία που μπορεί να υπάρξει το επόμενο διάστημα είναι στις 28 Αυγούστου που κάποιες συνεργασίες και κοινές οικονομικές συμφωνίες με κάποια τρίτα πρόσωπα μπορεί να ακυρωθούν και αυτό μπορεί να σας εκνευρίσει. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού έχει μια τεράστια δυναμική για να επιτύχει σε θέματα δουλειάς. Θα μου πεις, Χρήστο, θέλω να πάω διακοπές. Να πάτε διακοπές, αλλά να έχετε μαζί ένα κινητό ή ένα τάμπλετ, γιατί πραγματικά θεωρείται ένα διάστημα το οποίο πραγματικά σας ευνοεί να κάνετε υπέροχα πράγματα στη ζωή σας, να κάνετε υπέροχα σχέδια. Είναι μια φανταστική αυτή η στιγμή για να μπορέσετε επιτέλους το τρίτο πενθήμερο να οργανώσετε κάτι καινούριο στη δουλειά σας και να κορυφωθείτε επαγγελματικά με τρόπους που δεν το περιμένατε. Έτσι λοιπόν, ειδικά από τις 10 μέχρι τις 20 Αυγούστου έχετε σημαντικές επαγγελματικές δυνατότητες, ενώ και η υγεία σας και η ευεξία σας θα πάνε πολύ καλύτερα και θα νιώσετε τρομερά ανανεωμένοι. Η μοναδική παραφωνία σε όλο αυτό είναι η 21η του Αυγούστου, που μπορεί να οδηγήσει λίγο σε παραπάνω ταλαιπωρία ή δουλειά. Αν εργάζεστε εκείνη την περίοδο, μπορεί να σας χώσουν λίγο περισσότερο και γενικώς να πείτε «Μα πάλι δεν αντέχω άλλο» και να είστε λίγο κουρασμένοι 21 με 25 Αυγούστου. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, και αυτό με τη σειρά του δεν έχει κάποια συγκλονιστικά γεγονότα το επόμενο χρονικό διάστημα. Παρόλα αυτά,
είναι για εσάς μια περίοδος επίσης που πρέπει να δουλέψετε περαιτέρω στην επαγγελματική σας πορεία, γιατί θα έχετε μια σημαντική επιτυχία και εξέλιξη την οποία περιμένετε εδώ και καιρό. Από την άλλη, θα ήθελα να προσέξετε λίγο περισσότερο το πώς καταναλώνετε τα χρήματά σας, γιατί μπορεί να βρεθείτε σε μικρά αδιέξοδα. Να προχωρήσουμε με το 5ο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού, όπου η ηλιακή έκλειψη σας επηρεάζει στις 12 Αυγούστου, σηματοδοτώντας για εσάς μια καταπληκτική περίοδο επαγγελματικής επιτυχίας. Θεωρείται μια περίοδος έντονης εξέλιξης, επιτυχίας και αναγνώρισης, μια περίοδος όπου μπορείτε να αλλάξετε δουλειά, να μετακομίσετε και τελικά να αλλάξετε πολλά πράγματα τα οποία σας είχαν ταλαιπωρήσει τον τελευταίο καιρό. Είναι λοιπόν μια στιγμή μεγάλης ανανέωσης, μεγάλης αναζωογόνησης και κυρίως μια στιγμή όπου μπορείτε να επιτύχετε πολλά από τα σχέδιά σας. Τέλος, το 6ο πενθήμερο του ζωδίου του Σκορπιού επιτέλους καταφέρνει να κάνει μια συμφωνία για κάτι κληρονομικό το οποίο περιμένατε καιρό, ενώ θα έρθετε πολύ κοντά με την οικογένειά σας, ενώ προς το τέλος του μήνα μια ευχάριστη επαγγελματική εξέλιξη θα σας οδηγήσει σε πολύ καλά και ενδιαφέροντα πράγματα και προφανώς και χαμόγελα. Και να προχωρήσουμε σιγά σιγά και να δούμε τι γίνεται και με το ζώδιο του Τοξότη. Πριν πάμε εκεί, μην ξεχνάτε αγαπημένοι μου φίλοι, τι θέλει ο Αρχούκος για να χαρεί, τίποτα άλλο από εσάς. Μόνο ένα like για να καταλάβουμε ότι κάνουμε σωστά τη δουλειά και να πάρουμε δύναμη και για τις επόμενες εκπομπές, δεδομένου ότι γίνονται και μέσα στη ζέστη, μέσα στον Ιούλιο. Να μας κάνετε μια εγγραφούλα στο κανάλι μας, στο YouTube αλλά και στο Facebook για να μπορείτε να λαμβάνετε και από εκεί τις επαναλήψεις μας. Και όσοι θέλετε γράψτε μας από κάτω και κάντε και μια κοινοποιησούλα. Και μετά από όλο αυτό πάμε να δούμε τι γίνεται τελικά με το ζώδιο του Τοξότη, το οποίο προφανώς το επόμενο χρονικό διάστημα θα πρωταγωνιστεί στις εξελίξεις. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται με τους τοξότες. Σίγουρα οι τοξότες του πρώτου πενθημέρου ίσως να έχουν μια ευκαιρία να γνωρίσουν νέους ανθρώπους. Η Αφροδίτη από τις 6 Αυγούστου θα σας ευνοήσει στο να γνωρίσετε νέα πρόσωπα και να περάσετε πολύ καλά, ενώ και ο Ερμής μπαίνοντας στα λιοντάρια ευνοεί τα ταξιδάκια και θα περάσετε υπέροχα. Φαίνεται όμως ότι είσαστε πάρα πολύ κουρασμένοι και ίσως αυτή η κούραση να σας οδηγήσει στο να μην θέλετε να φύγετε πολύ και να παραμείνετε ίσως αν γίνεται στη θέση σας. Έτσι λοιπόν αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κοιτάξετε, να δείτε πώς θα εκμεταλλευτώ αυτή την ευκαιρία και να βγω έξω και να διασκεδάσω και να ταξιδέψω και να γνωρίσω νέους ανθρώπους. Η περίοδος αυτή ευνοεί πάρα πολύ τα ταξίδια και ευνοεί πάρα πολύ και έναν καινούριο έρωτα που θα μπορούσε να σχετίζεται με ταξίδια ή με εξωτερικό. Έξω από το Μουσείο της Ακρόπολης σταθείτε, να γνωρίσετε τον ξένο, να τελειώνουμε. Πέρα από την πλάκα όμως, πραγματικά ευνοείστε πάρα πολύ για μια καινούρια σχέση με θετικό πρόσημο. Προσοχή όμως θα πρέπει να δώσετε σε ό,τι αφορά τα παιδιά σας και τα έξοδα με τα παιδιά ή πιθανόν σε ό,τι αφορά κληρονομικά στοιχεία, γιατί μπορεί κάποιοι άνθρωποι να θελήσουν να σας, ας το πούμε, εκμεταλλευτούν και να σας δημιουργήσουν προβλήματα. Παρ' όλα αυτά θέλω να μου δώσετε λίγο περισσότερο προσοχή στις 28 Αυγούστου, καθότι θα υπάρξουν σοβαρότατα προβλήματα μέσα στο σπίτι σας και εκεί πιθανόν να υπάρξει κάποια βλάβη και να δώσετε ξαφνικά χρήματα για βλάβες ή να υπάρξουν έντονες συγκρούσεις με συγγενικά πρόσωπα. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Τοξότη, σε μια καταπληκτική στιγμή, με ανανέωση της υπάρχουσας σχέσης σας, αν είστε μόνοι θα κάνετε μια καινούργια γνωριμία, έρωτες, πάθη, ταξίδια, υπέροχες επαφές. Θεωρώ ότι είναι ένα καταπληκτικό διάστημα αυτό που θα σας κάνει να χαμογελάσετε και να περάσετε καταπληκτικά. Περίοδος αναζωογόνησης, δημιουργικότητας, επιτυχίας, κατάκτησης. Θεωρώ ότι θα μπορέσει έτσι να χαμογελάσει το χιλάκι σας και να περάσετε πάρα πολύ καλά επιτέλους αυτόν τον Αύγουστο, το δεύτερο πενθήμερο του Τοξότη, το οποίο φαίνεται πραγματικά ότι καταφέρνει να επιτύχει σε πολλά πράγματα από αυτά τα οποία περίμενε. Η περίοδος αυτή είναι μια περίοδος δόξας, φήμης, αναγνώρισης, επιτυχίας, εξέλιξης και τελικά θεωρείται και μια περίοδος μεγάλης δόξας, φήμης και επίτευξη σε στόχους. Θεωρώ ότι είναι ένα διάστημα φοβερά δυναμικό για εσάς, ένα διάστημα με μεγάλες επιτυχίες, με μεγάλες εξελίξεις και γενικά θα μπορέσετε είτε επαγγελματικά είτε προσωπικά είτε σε συνεργασίες να κάνετε υπέροχα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Μόνη προσοχή, 28 Αυγούστου, εκεί προσοχή πάρα πολύ σε συγκρούσεις με δικά σας πρόσωπα και θέλει λίγο περισσότερη έτσι διαχείριση.
το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη και αυτό με τη σειρά του σε μια καταπληκτική περίοδο με ταξιδάκια, υπέροχες εμπειρίες με ταξίδια, πραγματικά έτσι κι αλλιώς είστε το ζώδιο των ταξιδιών και μάλιστα των μακρινών ταξιδιών, έτσι και εσείς θα περάσετε καταπληκτικά, νέες προοπτικές, ταξίδια, γνωριμίες, έρωτες, δημιουργικότητα, δημοφιλίες. Είναι μια καταπληκτική στιγμή, είναι ένας μήνας διασκέδασης, ένας μήνας χαράς, ένας μήνας δημιουργίας, ένας μήνας ταξιδιών, ένας μήνας που μπορείτε να έρθετε κοντά με τα παιδάκια σας, αν είχατε βρεθεί σε μια σύγκρουση, να έρθετε κοντά με τον σύντροφό σας, να κάνετε μια καινούργια σχέση, να γίνετε τρομερά δημιουργικοί και να κάνετε κάτι καινούριο, το οποίο πραγματικά περιμένατε καιρό. Μοναδική παραφωνία και για εσάς, η 21η Αυγούστου, που εκεί μπορεί να συγκρουσείτε με τον σύντροφό σας, λίγο περισσότερο προσοχή. Το τέταρτο πενθήμερο του τοξότη και για εσάς, όπως όλα τα τέταρτα πενθήμερα, δεν συμβαίνει κάτι το συγκλονιστικό. Αυτό όμως που πρέπει να θυμάστε είναι ότι υπάρχει μια ελαφρά εύνοια σε θέματα ερωτικών σχέσεων και δημιουργίας, όπως επίσης και μια ελαφριά εύνοια για θέματα ταξιδιών, οπότε μπορείτε να περάσετε καλά. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη επηρεάζεται άμεσα από την έκλειψη που γίνεται στις 21 χονδρικά μοίρες του Λέοντα. Θεωρείται ότι είναι μια περίοδος καταπληκτική για να μπορέσετε τελικά να επιτύχετε σε θέματα σπουδών, να προετοιμαστείτε για θέματα εξετάσεων, αλλά και να μπορέσετε τελικά να προχωρήσετε ίσως σε μια σημαντική εξέλιξη μετακίνηση στη ζωή σας, ίσως να κάνετε μια μετακόμιση. Ταυτόχρονα θεωρείται ένα καταπληκτικό διάστημα για να μπορέσετε να γνωρίσετε νέους ανθρώπους, όπως επίσης και να επιτύχετε πράγματα που σχετίζονται με συμφωνίες με το εξωτερικό. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του τοξότη ίσως να καταφέρει κοντά στις 11 Αυγούστου να κλείσει μια συμφωνία επαγγελματικής φύσεως ή να έρθετε κοντά και με τον σύντροφό σας, ενώ στις 25 Αυγούστου ένα πολύ ενδιαφέρον και καλό ταξίδι θα γίνει στη ζωή σας εκεί κοντά, το οποίο πραγματικά μπορεί να σας αλλάξει τη ζωή και να σας συναρπάσει με πάρα πολλούς ενδιαφέροντες θετικούς τρόπους. Και πάμε να δούμε τι γίνεται μετέπειτα με το ζώδιο του εγώ καιρό. Να μπορείτε κι εσείς να ξέρετε τι γίνεται. Έχουμε λοιπόν σίγουρα τους εγώκερους, οι οποίοι εγώκεροι του πρώτου πενθημέρου φαίνεται ότι είναι ένα διάστημα που μπορεί να έχετε μια τάση για επανασυνδέσεις. Η Αφροδίτη παρόλα αυτά μέσα στο 10ο σας οίκο σας ευνοεί στο να μπορέσετε να επιτύχετε σε θέματα επαγγελματικά, ενώ εμείς στον 8ο στο να βγάλετε χρήματα από κοινές συνεργασίες και επαφές. Ίσως αυτός ο μήνας να σας βγάλει πάρα πολλά έξοδα εξαιτίας παιδιών. Από την άλλη όμως η εργασία σας και η επαγγελματική σας πορεία θα έχουν μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Προσοχή κοντά στις 11 Αυγούστου, γιατί μπορεί να υπάρξουν κάποιες βλάβες μέσα στο σπίτι ή συγκρούσεις με γονείς, ενώ από τις 11 Αυγούστου και μετά η είσοδος του Άρη στο ζώδιο του Καρκίνου μπορεί να δημιουργήσει κάποιες εντάσεις με τον σύντροφό σας. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζετε στα οικονομικά και επαγγελματικά σας ζητήματα να έχετε το μήνα Αύγουστο μια φοβερή προοπτική, ενώ σε θέματα κληρονομικών και σε θέματα επενδύσεων θα έχετε μια σημαντική επιτυχία. Ο Ερμής μπαίνοντας 25 Αυγούστου στον 1ο σας οίκο σας ευνοεί για να μπορέσετε να κλείσετε συμφωνίες με το εξωτερικό ή να πάτε ένα ταξίδι, ενώ μεγάλη προσοχή στις 28 Αυγούστου στις μετακινήσεις σας, ενώ την ίδια στιγμή μπορεί να υπάρξουν συγκρούσεις με αδέρφια και με ευρύτερο συγγενικό περιβάλλον εκτός όμως γονέων. Πάμε στο δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του εγώ καιρό, το οποίο προφανώς ξεκαθαρίζει ότι αυτός ο μήνας είναι ένας μήνας σημαντικής δουλειάς, επαγγελματικής επιτυχίας και οργάνωσης. Την ίδια στιγμή οι οικονομικές σας εξελίξεις θα είναι πάρα πολύ θετικές. Επενδύσεις, επιτυχίες, μεγάλες προοπτικές στη δουλειά σας, μεγάλες προοπτικές στη ζωή σας. Θεωρείται πραγματικά ένα διάστημα απίστευτα δημιουργικό, μοναδικά εξελίξιμο και εκεί ακριβώς θα δείτε ότι θα έχετε πολύ ευχάριστα πράγματα. Αν δεν έχετε δουλειά θα καταφέρετε να βρείτε αν ψάξετε. Ευνοήστε επίσης για να αποκτήσετε το δεύτερο πενθήμερο μια υπέροχη, ας το πούμε, καθημερινότητα. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώ καιρό θα έχει μια φοβερή προοπτική για να λύσει θέματα κληρονομικών, ενώ οι επενδύσεις σας θα πάνε καταπληκτικά. Φαίνεται ότι είναι τώρα το διάστημα για το τρίτο πενθήμερο του εγώ καιρό, όπου έρχονται πολλά χρήματα, τα οποία πραγματικά θα σας κάνουν να χαμογελάσετε. Θεωρείται μία περίοδος με φοβερές προοπτικές και εξελίξεις και φαίνεται ότι θα μπορούσατε να είχατε μία εργασιακή και οικονομική επιτυχία.
Την ίδια στιγμή, γενικότερα, ο μήνας Αύγουστος χαρακτηρίζεται από την επαγγελματική σας άνοδο, αλλά και με τη δυνατότητα στο να μπορέσετε τελικά να κάνετε κάποια όνειρά σας, τελικά να επιτύχουν και να τα κάνετε πραγματικότητα. Θεωρώ ότι είναι μια τρομερά παραγωγική περίοδος αυτή για το τρίτο πενθήμερο και για το δεύτερο βασικά. Οπότε θα μου πεις μες στον Αύγουστο δουλειά, Χρήστο, άρχομαι, στέλνεις? Ναι. Σε στέλνω για δουλειά, γιατί θα έχεις σημαντικές επιτυχίες. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώ καιρό δεν ευνοείται ιδιαίτερα το επόμενο διάστημα. Όχι ότι έχει και κάποια δυσάρεστη όψη, απλά δεν υπάρχει ούτε κάτι καλό ούτε κάτι κακό. Η περίοδος αυτή είναι ουδέτερη. Έχετε κάποιες μικρές εύνοιες σε θέματα οικονομικών που θα σας βοηθήσουν λίγο να ξεφύγετε από την καθημερινότητα, ενώ εργασιακά, αν ψάχνετε μία δουλίτσα, θα μπορούσε να σας ευνοήσει και να σας κάνει να νιώσετε πολύ καλύτερα. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώ καιρό επηρεάζεται άμεσα από την ηλιακή έκλειψη στο Λέοντα, οδηγώντας σε σημαντικές επιτυχίες σε θέματα επενδύσεων, σε σημαντικές εξελίξεις ό,τι αφορά κληρονομικά, ενώ την ίδια στιγμή θα καταφέρετε να επιτύχετε μία ριζική μεταμόρφωση στο χαρακτήρα σας, απελευθερώμενοι τελικά, να απελευθερωθείτε βασικά από φοβίες και ανασφάλειες του παρελθόντος. Είναι μια ηλιακή έκλειψη που σας τονίζει το εγώ και σας ευνοεί στο να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε τα όποια προβλήματα, ενώ την ίδια στιγμή σας γεμίζει την τσέπη σας με πολύ ευχάριστα πράγματα. Το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του εγώ καιρό, το επόμενο διάστημα καταφέρνει οικονομικά να βελτιώσει κατά πολύ την ποιότητα της ζωής του, ενώ η δουλειά σας θα είναι τρομερά αποδοτική. Η περίοδος αυτή σας οδηγεί στο να έχετε μια πολύ όμορφη καθημερινότητα και ευχάριστες ειδήσεις, ενώ θα καταφέρετε να επιτύχετε περαιτέρω στα οικονομικά σας σχέδια. Κοντά στις 25 Αυγούστου θα έχετε και κάποια σημαντικά ποσά από την οικογένεια ή ένα σοβαρό οικονομικό ζήτημα που ταλάνιζε την οικογένειά σας να μπορέσει επιτέλους να λυθεί. Και πάμε λοιπόν να δούμε σιγά σιγά και το τι γίνεται και με το ζώδιο του υδροχόου. Οι υδροχόοι του πρώτου πενθημέρου προφανώς το επόμενο χρονικό διάστημα νιώθετε ότι θα πρέπει να επιλύσετε κάποια οικογενειακά θέματα. Το πρώτο πενθήμερο δουλεύει με τα οικογενειακά θέματα. Όμως η Αφροδίτη μέσα στον ένατο σας οίκο ευνοεί τα ταξίδια. Την ίδια στιγμή ο Ερμής μέσα στον 7ο σας οίκο ευνοεί συνεργασίες αλλά και μία σχέση. Η περίοδος αυτή σας ανανεώνει μέσα από το σπίτι και σας κάνει να νιώσετε πάρα πολύ καλά και όμορφα, ενώ θα υπάρξουν κάποιες φανταστικές και νέες προοπτικές στις 10 Αυγούστου για να καταφέρετε να κάνετε κάτι το οποίο περιμένετε εδώ και καιρό. Η περίοδος αυτή μπορεί να έχει μια ελαφρά συνεννοησία κοντά στις 10 με 13 Αυγούστου αν κάνετε κάποιο ταξίδι και προσέξτε πάρα πολύ τις πτήσεις σας γιατί μπορεί να υπάρχουν κάποιες καθυστερήσεις ή να τρέχετε τελευταία στιγμή. Το ίδιο και στα λιμάνια. Από την άλλη είναι μια περίοδος η οποία σας ευνοεί στο να μπείτε σε μια καινούργια παθιασμένη σχέση, αλλά προσοχή από τις 11 Αυγούστου και μετά, καθότι ο Άρης μέσα στον 6ο οίκο σας κουράζει ψυχικά και σωματικά και θα πρέπει να δώσετε λίγο περισσότερο προσοχή στην ευεξία σας. Από την άλλη, από τις 13 Αυγούστου και μετά, θα έχετε σημαντικότατες εξελίξεις σε ό,τι αφορά ταξιδάκια, ενώ και η εργασία σας θα είναι ιδιαίτερα αποδοτική και θα έχετε πάρα πολλές δυνατότητες για να επιτύχετε πράγματα που έχετε βάλει στο μυαλό σας πριν τις 17 Αυγούστου, που μπορεί να ταλαιπωρηθείτε λίγο παραπάνω. Από τις 25 Αυγούστου και μετά, η είσοδος του Ερμή στην Παρθένο σας ευνοεί για να μπορέσετε να κλείσετε οικονομικές συμφωνίες, ενώ μεγάλη προσοχή θα πρέπει να δώσετε στα οικονομικά σας κατά την 28η του Αυγούστου, καθότι η έκλειψη βάλει ιδιαίτερα την οικονομική σας κατάσταση και μπορεί να βρεθείτε ταπεί και ψύχρεμοι. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου είναι μια φοβερή περίοδος έρωτα, αγάπης, δημιουργικότητας και επιτυχίας. Θεωρώ ότι είναι ένα διάστημα το οποίο θα σας κάνει να μπορέσετε να χαμογελάσετε με 1002 τρόπους. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου ερωτεύεται, ταξιδεύει, συνεργάζεται, επιτυγχάνει και βγάζει και λεφτά. Είναι μια καταπληκτική στιγμή για το δεύτερο πενθήμερο του υδροχόου, η οποία θα σας κάνει να μπορέσετε να χαμογελάσετε και να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Μία περίοδος δημιουργίας, μία περίοδος εξέλιξης και μία περίοδος χαράς, ικανοποίησης, αναζωογόνησης και επιτυχίας. Μόνη παραφωνία κοντά στις 28 Αυγούστου, εκεί μπορεί να χάσετε χρήματα από επενδύσεις, αποφύγετε τα τυχερά παιχνίδια και τον τζόγο, αλλά και οποιαδήποτε χρηματιστηριακή και επενδυτική κίνηση από τις 25 Αυγούστου και μετά.
Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου μιλάει ξεκάθαρα για τη δημιουργία μια νέας σχέσης ή για την ανανέωση μιας υπάρχουσας σχέσης, ενώ την ίδια στιγμή επαγγελματικές συνεργασίες και επαφές σας κάνουν να χαμογελάσετε. Όλος ο Αύγουστος σας κάνει να νιώσετε πολύ καλά, πολύ όμορφα, ενώ οι υπέροχα ταξιδάκια θα σας κάνουν να νιώσετε μοναδικά και να μπορέσετε να αλλάξετε τελικά τη ζωή σας με πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Χαρά, ικανοποίηση, επιτυχία, αναζωογόνηση, κατάκτηση είναι αν μη τι άλλο για μια φανταστική στιγμή η οποία θα σας κάνει να νιώσετε όμορφα, δημιουργικά. Επιτυχίες τέλος πάντων θα έρθουν στη ζωή σας. Μόνο 21 Αυγούστου μπορεί να καθυστερήσει κάποιο ταξιδάκι σας και λίγο να εκνευριστείτε. Αλλά τα πράγματα κατά τα άλλα θα πάνε καλά. Το τέταρτο πενθήμερο του υδροχόου, όπως και όλοι του τετάρτου πενθημέρου, δεν έχετε κάποια συγκλονιστικά γεγονότα. Θεωρώ ότι είναι μια περίοδος η οποία θα σας δώσει την δυνατότητα στο να καταφέρετε να ερεμήσετε. Και βέβαια θα υπάρξει και λίγο φλερτ, λίγο επαφές, λίγο κόσμος δεξιά και αριστερά, που σίγουρα θα σας κάνει να ανανεωθείτε το τέταρτο πενθήμερο και να νιώσετε λίγο πιο όμορφα επί της καθημερινότητάς σας. Αλλά γενικά θεωρείται ένας βουβός και ήρεμος μήνας. Το πέμπτο πενθήμερο επηρεάζεται άμεσα από την έκλειψη την οποία γίνεται στο ζώδιό σας, στο ζώδιο του Λέοντα, που είναι ακριβώς απέναντί σας, συγγνώμη, αυτό ήθελα να πω. Μία μοιραία γνωριμία, σχέση και επαφή. Αυτή η ηλιακή έκλειψη έρχεται για να σας φέρει ένα σημαντικό έρωτα. Ταυτόχρονα και μία σημαντική συνεργασία. Θεωρείται μια επιτυχία έναντι των ανταγωνιστών σας και γενικότερα είναι ένα διάστημα το οποίο θα σας κάνει να νιώσετε καλά, όμορφα και κυρίως ένα διάστημα που θα σας λυτρώσει από πάρα πολλές και δύσκολες καταστάσεις. Εκμεταλλευτείτε λοιπόν αυτή την περίοδο, γιατί αυτή η ηλιακή έκλειψη προσφέρει έρωτες, προσφέρει επιτυχίες και σημαντικές ανανεώσεις, τις οποίες περιμένατε εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα. Μια έκλειψη που είναι τελικά μια ευκαιρία για μια νίκη. Το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του υδροχόου, αν μη τι άλλο, το επόμενο διάστημα ευνοείται ξεκάθαρα για να μπορέσει να κάνει μια ερωτική γνωριμία, η οποία θα έχει ίσως και ένα πολύ σημαντικό αντίκτυπο γενικότερα στην κοινωνική σας ζωή, ενώ το επόμενο διάστημα ευνοούνται και συνεργασίες, οι οποίες θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε μια επιτυχία σε θέματα επαγγελματικών. Είσαστε όμως σε μια ενεργοποίηση του καρμικού άξονα του δεσμού της σελήνης, όπου δηλώνεται από εδώ και στο εξής: μοιραίες γνωριμίες και συναντήσεις θα σας κάνουν τη ζωή τελικά πάρα πολύ σημαντική, και αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει και σε μια ίσως καρμική μοιραία σχέση στη ζωή σας. Και να κλείσουμε λοιπόν και με το ζώδιο των Ιχθύων και το τι θα συμβεί στα ψαράκια το επόμενο χρονικό διάστημα. Και πάμε λοιπόν να δούμε τι συμβαίνει για το πρώτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ. Σίγουρα για εσάς η Αφροδίτη που μπαίνει στο ζυγό στον 8ο σας οίκο σας ευνοεί για θέματα επενδύσεων, ενώ ο Ερμής μέσα στο Λέοντα, σας ευνοεί για να μπορέσετε να επιτύχετε κάποιες εργασιακές συμφωνίες. Είναι μια περίοδος έντονων μετακινήσεων, ενώ φαίνεται ότι θα πρέπει να προσέξετε λίγο τις μετακινήσεις σας, γιατί μπορεί να υπάρξουν μικροατυχήματα. Όχι κάτι σοβαρό, αλλά κανένα φανάρι, καμιά πόρτα, κανένας καθρέφτης μπορεί να χαλάσει και εκεί να υπάρξουν κάποια χρήματα παραπάνω που πρέπει να δώσετε. Θα ήθελα να δώσετε λίγο προσοχή γενικότερα τον Αύγουστο, γιατί υπάρχει μια τάση για πολλά έξοδα τα οποία θα σας απασχολήσει, ενώ από τις 11 Αυγούστου και μετά ο έρωτας πρωταγωνιστής στη ζωή σας, με νέες ερωτικές επαφές που θα μπορούσαν να σας κάνουν να νιώσετε τρομερά ανανεωμένοι. Προς το τέλος του Αυγούστου θα υπάρξουν σημαντικά έξοδα για θέματα παιδιών, ενώ ο Ερμής από τις 25 Αυγούστου και μετά ευνοεί την ερωτική σας ζωή. Μετά όμως από τις 4 Σεπτέμβρη, γιατί στις 28 Αυγούστου συμβαίνει η σεληνιακή έκλειψη επάνω σας, που είναι μια έκλειψη ιδιαίτερα δύσκολη, προκαλώντας ξαφνικούς σπασμούς, συγκρούσεις και εντάσεις με το ευρύτερο περιβάλλον σας, και χρειάζεται ιδιαίτερα προσοχή στο να είσαστε διπλωματικοί για να μην βρεθείτε μπροστά σε πολύ σημαντικά αδιέξοδα. Οπότε προσοχή, κόκκινη ημερομηνία 28 του Αυγούστου. Το δεύτερο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, σε τελείως διαφορετικά πλαίσια, η περίοδος αυτή σας ευνοεί για να βγάλετε χρήματα, να σας βοηθήσει το σπίτι σας να περάσετε καλά η οικογένειά σας, να πετύχετε μια αγοραπολισία, να αποκτήσετε μια καλύτερη καθημερινότητα και γενικότερα η ζωή σας να γίνει λίγο πιο όμορφη.
Θα μπορούσατε προς το τέλος του μήνα να κάνετε μια γνωριμία με κάποιο πρόσωπο που όμως θα είναι λίγο προβληματική και θέλει λίγο προσοχή. Γενικότερα όμως μπορούμε να πούμε ότι η περίοδος αυτή είναι ανανεωτική για το δεύτερο πενθήμερο του Ιχθύ σε ό,τι αφορά την οικογένεια, μετακομίσεις, αλλαγές σε δουλειά, χρήματα από τη δουλειά και από επενδύσεις και από την εργασία και καθημερινότητα. 28 Αυγούστου, προσοχή σε διαπροσωπικές σχέσεις και σε συγκρούσεις με αγαπημένα πρόσωπα. Το τρίτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ θα πρέπει να περιμένει μια σημαντική θετική αλλαγή στα εργασιακά του ζητήματα. Θα πάρετε κάποια χρήματα τα οποία περιμένατε καιρό, ενώ δικαιώνεστε για κάποιες σημαντικές σας προσπάθειες. Η περίοδος αυτή γενικότερα μέχρι τις 19 Αυγούστου είναι μια περίοδος ξεκούρασης, αλλά και περίοδος εργασιακής επιτυχίας. Θεωρώ ότι θα καταφέρετε αρκετοί Ιχθύες του τρίτου πενθημέρου να καταφέρετε να κάνετε πράγματα τα οποία περιμένατε καιρό και να ανανεωθείτε με κάποιον τρόπο, έτσι ώστε να μπορέσετε να κάνετε κάτι καινούριο στη συνέχεια επί των εργασιακών σας ζητημάτων. Εργασία, επιτυχία, ανέλυξη, ενώ η μοναδική δύσκολη όψη είναι κοντά στις 21 Αυγούστου, που εκεί μπορεί να υπάρξουν πολλές οικονομικές δυσκολίες, λόγω του ότι μπορεί να πρέπει να δώσετε κάπου ξαφνικά χρήματα. Μετέπειτα όμως και πάλι από τις 25 Αυγούστου τα πράγματα φτιάχνουν και είσαστε καλύτερα. Το τέταρτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ, όπως και όλα τα προηγούμενα τέταρτα πενθήμερα, θα έχουν μια σταθερότητα και μια ηρεμία. Η περίοδος αυτή σας ευνοεί κυρίως για να μπορέσετε να ηρεμήσετε στην καθημερινότητά σας και αν είσαστε άνεργοι να μπορέσετε να βρείτε μια δουλειά η οποία θα σας κάνει να νιώσετε επιτέλους λίγο καλύτερα και λίγο πιο όμορφα. Το πέμπτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ επηρεάζεται άμεσα από την ηλιακή έκλειψη που γίνεται στις 12 Αυγούστου και σας υπόσχεται μια σημαντικότατη επιτυχία σε θέματα εργασιακά. Εργασιακή επιτυχία, εξέλιξη και άνοδος. Άνοδος σε πάρα πολλά θέματα τα οποία περιμένετε εδώ και καιρό. Θεωρώ ότι είναι μια φανταστική στιγμή για να μπορέσετε να αλλάξετε δουλειά, να μπορέσετε να πάρετε την προαγωγή που θέλετε ή μια οικονομική αύξηση την οποία επίσης περιμένετε καιρό. Είναι μια περίοδος ολοκλήρωσης για εσάς τα εργασιακά, ενώ και σε θέματα ευεξίας θα νιώσετε τρομερά αναζωογονημένοι. Τέλος, το έκτο πενθήμερο του ζωδίου του Ιχθύ φαίνεται ότι είναι για εσάς μια περίοδος όπου έρχεστε κοντά με τους αγαπημένους σας ανθρώπους και περνάτε υπέροχες στιγμές με την οικογένειά σας. Την ίδια στιγμή νιώθετε ψυχικά ήρεμοι και όλος ο Αύγουστος μιλάει για ξεκούραση, για αγάπη, για προστασία από την οικογένεια και πολύ ωραίες στιγμές γενικότερα με το σπίτι σας. Τα πράγματα δυσκολεύουν από τις 24 μέχρι τις 30 Αυγούστου, όπου εκεί θα υπάρξουν σοβαρότατα προβλήματα μέσα στην καθημερινότητά σας και στην εργασία σας, με κίνδυνο υπερκόπωσης, οπότε θα πρέπει να δώσετε λίγο περισσότερο προσοχή για να μην βρεθείτε σε αδιέξοδα. Κάπως έτσι είναι, αγαπημένοι μου φίλοι, αυτή η περίοδος, η τόσο σημαντική του Αυγούστου. Εμείς όμως θα είμαστε μαζί και για τις επόμενες Κυριακές για να μπορέσουμε να αναλύσουμε και τα υπόλοιπα σημαντικά γεγονότα. Το πρόγραμμά μας είναι ξεκάθαρο. Την επόμενη Κυριακή, 19 Ιουλίου, θα αναλύσουμε την ηλιακή έκλειψη. Στις 26 Ιουλίου θα αναλύσουμε τη σεληνιακή έκλειψη του Αυγούστου, ενώ στις 2 Αυγούστου θα αναλύσουμε το Σεπτέμβριο, για να μπορείτε να είστε προετοιμασμένοι για όλα μέσα από το κανάλι μας, το κανάλι αστρολογίας που σας λέει πάντα την αλήθεια, ξεκάθαρα, με αναλυτικό τρόπο και με πολύ αγάπη. Και ευχαριστώ που μου την επιστρέφετε. Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Φιλάκια πολλά. Καλή συνέχεια.